Καλησπέρα σε όλους. Ακούτε Μετρόπολης εδώ σε 95,5 των FM. Της κακομοίρας θα γίνει από τώρα μέχρι και στις 4. Με τον κύριο Εμίλιο Γαβριλίδη στη ρύθμιση των ήχων, τον κύριο Γιάννη τη Σειράπη στο Production, τις κυρίες Λίλα Γκουλιώνη και Ελένη Παπά στη γραμματιακή υποστήριξη, τον Κωστή Ραπτόπουλο και τον Γρηγόρη Κόκκινο στα μικρόφωνα του Μετρόπολης 95,5 των FM. Ο κύριος Καραμπάκας είναι, με συγχωρείτε. Είμαστε παρέα με τους αδερφούς Κωνσταντινίδη, οι οποίοι φροντίζουν να διαγράψετε οριστικά το όχημά σας, αρκεί να τηλεφωνήσετε στο 18133 κρατώντας μόνο την άδεια κυκλοφορίας στο αυτοκίνητο, και αδερφοί Κωνσταντινίδη να κάνουν τα υπόλοιπα γρήγορα, αξιόπιστα, δίνοντας παράλληλα την καλύτερη τιμή της αγοράς. Και όλα αυτά με ένα τηλεφώνημα στο 18133 ή στο axa.gr. 9.55 και το μήνυμά στο 54045 με 25 λεπτά του ευρώ τη χρέωση του μηνύματος. Μετρόπολη 95,5 στο inbox σταθμού στο Facebook ή στο ποστάρισμα τη σημερινή εκπομπή με τον Πολ Πογκμπά και τον αδερφό του Ματία. Ο παπά. Πολ Πογκμπά. Κολαρά. Ψηλό. Κολαρά. Ψηλό παίκτη. Ψηλό. Κολαρά. Ο οποίο, ο αδερφό του, είναι προφυλακισμένο με κατηγορίε εκβιασμού του, αδερφή, του αδερφού του. Καλή οικογένεια. Τον εκβίαζε. Κοίτα, δεν είναι σωστό ο Πογκμπά. Έπρεπε να υποκύψει. Κάτσε, περίμενε. Μισό λεπτό. Πες εγώ ότι είμαι ηθοποιός του Χόλιγουντ ή είμαι, ωραία, ξέρω εγώ, η Βουγιουκλάκη της Ελλάδος. Ωραία. Και βγάζω, ξέρω εγώ, εκατομμύρια. Αρκετά λεφτά. Και ο αδερφός μου είναι φουκαράς. Ναι. Θα τον περιθάλψω. Θα τον δώσω. Δεν ξέρουμε τι σχέση μπορεί. Πώς τη σχέση να έχει. Δηλαδή, όσοι έχουν πολλά λεφτά και έχουν την οικογένεια, τη μάνα, μακριά, τα αδέρφια και τα σου βοηθάνε, ρε παιδί μου. Είναι με σχόλια λακαμάδες και ο Πογκμπά είναι ξύπνιος. Τι ξέρω την ιστορία. Αν δεν του έδινε κάτι, είναι κάτι διαφορετικό. Κάτσε τώρα, δεν γνωρίζω. Μου τυχαίνει εμένα 2 εκατομμύρια το πρωτοχρονιά του κολαχείου, λέμε. Ναι. Δεν θα δώσω 300 χιλιάρικα στους συγγιούς μου. Η μάνα μου, τα αδέρφια μου, ξέρω εγώ, δεν θα δώσω. Το λογικό. Θα δώσω. Αν δεν δώσω, θα με καριόλεις. Ναι, υπάρχουν και αυτά. Λοιπόν, ο Πογκμπά είναι τέτοιος. Καλά έκανε και τον εκβίαζε. Δεν το γνωρίζω. Άσε με, μωρέ, με τον Πογκμπά. Φαίνεται παλιοχαρακτήρας είναι. Το σίγουρο είναι ότι... Εσύ το παίρνεις το γεγονός από τη μια μεριά. Εγώ το παίρνω από την άλλη. Δεν το γνωρίζω. Δηλαδή είμαι εγώ τραγουδιστής. Κάτσε, ρε κόκκινη. Χονομάω, τραγουδάω συναυλίες. Και η μάνα μου παίρνει 500 ευρώ σύνταξη. Και ο αδερφός μου. Διαφροντιστά. Θα τον δώσω. Εννοείται. Δεν χρειάζεται να μου ζητήσει. Το λογικό είναι. Αυτό είναι το σωστό. Απλά δεν γνωρίζω την ιστορία εξ ολοκλήρου. Την ξέρω εγώ την ιστορία. Γι' αυτό σου λέω. Με είπανε. Να πω κάτι τέτοιο. Τέτοιο τσιγκουναρά να πούμε. Χειρότερο από τον Βελόπουλο. Από ποιον? Τσιγκούνη, Βελόπουλο. Καλό παιδί, αλλά σφιχτός. Ναι. Δεν σε πήγε για φαγητό. Τίποτα να σε πάει. Δεν σε πήγε για φαγητό. Για φαγητό. Πα στη Βουλή και θα σε χρεώσει και τις πορτοκαλάδες. Καλημέρα. Ο Απόσταλος. Ποιος? Ο Αβδελάς. Αβδελάς είναι μπαξέζε. Τι λες τώρα. Έβγαλε εκεί και σούσι και τα πάντα. Τι Αβδελάς. Ο Αβδελάς είναι τζέρκλεμα. Και πεδαράς είναι. 60 πόσο χρονών. Στέκεται με γκόμενα. Άμα ήταν ελεύθερος δηλαδή, όχι τώρα που είναι. Στέκεται. Ναι, ρε παιδί, ούτε λογικό. Στέκεται, λες. Μια χαρά. Ούτε. Λοιπόν, Vitex Care, μιλάμε για συναγώνιστη ποιότητα, μοναδικά χρώματα, ναι, εξαιρετικές αποχρώσεις, ναι, ναι, ευελιτέ ματ και ματ φινίρισμα, έτσι, που όχι απλά ομορφαίνουν, αλλά προστατεύουν τις εσωτερικές επιφάνειες. Θα τα βρείτε στα καταστήματα Κοσμάουλ και μπορείτε να επιλέξετε ανάμεσα από χιλιάδες αποχρώσεις την αγαπημένη σας σε Vitex Care. Μάλιστα. Λοιπόν, σ' ακούμε. Ξεκινάμε με κάτι μη ποδοσφαιρικό. Τι ποδοσφαιρικό, Ελλάδα-Κύπρος πες. Αν είμαστε σωστοί, πρέπει να του δώσουμε το παιχνίδι. Το χρειάζεται η Κύπρος. Α, το δώσει. Καταρχήν μοιράζουμε χρήματα. Πρέπει να το δώσει. Καταρχήν... Όχι, η Κύπρη είναι αυτή μας. Θα σου πω για το στοίχημα που κέρδισες. Τάισες κόσμο. Το παίξαν, οικονόμησαν. Πολύ. Πήγα μια βόλτα στην αγορά, μου λένε μπράβο. Χαρούμενοι. Χαρούμενοι. Αυτό έχει. Τέλειος. Να βλέπουμε χαρούμενο κόσμο. Κανονικά η Ελλάδα πρέπει να το δώσει το μάτς στην Κύπρο. Συμφωνώ. Έτσι είναι το σωστό. Συμφωνώ. Αφού είναι Κύπρια, για να σωθεί η Κύπρος. Ωραία. Και θα μας το χρωστάει στο μέλλον. Δεν μας δίνει η Κύπρος εμάς. Το 12 στην Κύπρο. Στο Eurovision. Βέβαια. Θα τη δώσει το μάτς. Έτσι είναι το σωστό, ρε φίλε. Συμφωνώ. Ή είσαι φίλος ή δεν είσαι. Είσαι αδέρφη ή δεν είσαι. Συμφωνώ. Αδέρφια μας η Κύπρη και η ιστορία. Συμφωνώ. Κάτσε και χάσε και δώστε. Να σωθεί η Κύπρο. Να μην πέσει κατηγορία. Να μην πέσει. Βέβαια. Δεν ξέρει στο μέλλον τι γίνεται. Μα αύριο μεθαύριο. Μπορεί να εξαρτηθεί από την Κύπρο. Βλέπει έναν. Ναι. Τι θα γίνει. Πληρώνει και καλά ο Άσος. Πληρώνει και καλά ο Άσος. Πόσο δίνει ο Άσος, 3. 4, 4. Ορίστε. Αφάμε με ροκάμα του. Προπονητή Έλληνα, δεν έχουν εκεί οι Κύπροι. Ναι. Κωστένογλου δεν είναι. Βεβαίως. Έβαλε μέσα το.
Τον Αρχιεπίσκοπο Κύπρου. Δεν είναι Αρχιεπίσκοπο Κύπρου. Το μικροπολίτη δράμα για να πάει στην Ελλάδα. Τι αλήθεια δεν λέω. Δεν ήξερα, εγώ μέχρι τα 50 δεν ήξερα ότι μπορώ να χρησιμοποιήσω τον Μητροπολίτη για να κάνω μια μετάφραση. Δεν το ίδιο. Δεν το ήξερα, ναι. Δεν ξέρω. Επειδή το έκανα, κάποτε το συζητήσαμε. Όχι, κάπου χρειάστηκα κάτι. Έρευνα. Κάπου χρειάστηκα κάτι, ρε παιδί. Έχει, λέει, κανένα βουλευτή. Και με πήρε. Έχει κανένα υπουργό, όχι. Έχει κανένα μεγάλο. Όχι. Κάνα κληρικό έχει. Το κληρικό λέω ότι έχει εξουσία, λέει. Κάνουν κι αυτοί. Αν θε να διοριστεί και τέτοια, ο κληρικό πρώτο. Δεν το ήξερα εγώ. Μετά μου λέει πήγε δεξαδράμα προπονητή. Ανακοινώσανε τον άλλον και λέει: όχι, ο Μητροπολίτη θα πάρει τον Κωστέρο. Δεν το ξέρω. Δεν το ξέρω. Για λέγει παρακάτω. Λοιπόν, ναι. Έγινε πριν από λίγο καιρό ένα γάμο στην Αχαΐα. Ναι. Λοιπόν, όλα ωραία, όλα καλά. Η πεθέρα ξύπνια. Ξύπνια η πεθέρα, η μητέρα του γαμπρού. Όλες οι πεθερές ξύπνιασαν. Είχε παρατηρήσει ότι είχε ένα φίλο η Νύφη. Ναι. Όπου δεν τη καθόταν πολύ καλά αυτή. Τι φίλο, ρε, αφού το ήξερε και ο άντρας της, ότι τα έκανε προηγουμένως. Δεν το ήξερε. Πώς δεν το ήξερε. Το ήξερε ο άντρας της. Αν το ήξερε και παντρευτήκαν, λέγει. Κάτσε ρε φίλε, ήξερε ότι τα είχαν. Και τον κάλεσε. Η εξέλιξη δεν δείχνει αυτό το πράγμα. Ή πιανε λίγο, πήγα στην τουάλετα. Κάτσε ρε φίλε, στο γλέντι. Γιατί και ένα παράγοντα τη Βέρεια. Κάποτε είχε γίνει αυτό. Είχε ορμήξει γι' αυτό. Βγήκε και πήρε το μικρόφωνο γαμπρό και λέει: ο γάμο διαλύεται, πληρώνει κουμπάρο. Εντάξει. Γνωστή ιστορία. Αλλά απορώ ρε φίλε, έχει κάψες. Τις έχεις. Άμα πιείς ρε κόκκι. Και το γάμο. Ρε άμα πιείς το ποτό, το ξέρεις εσύ καλά. Άλλος πίνει και ευθύμη. Άλλος πίνει και νιστάζει. Άλλος πίνει και, λέει πήδηξε όλες τις γυναίκες του κόσμου. Ναι. Άλλος πίνει και λέει το βάρεσε με το κουμπί τη σφαίρα. Άλλος πίνει και γίνεται βίαιος. Λοιπόν, άκου. Άλλος πίνει και γίνεται βίαιος. Ναι, ναι. Εγώ έχω ένα φίλο, πολύ καλό παιδί. Όταν πίνει γίνεται βίαιος. Θέλει να δει όλο τον κόσμο. Μάλλον με τη γυναίκα του πάει τα πράγματα. Εντάξει. Άλλο πίνει και γίνεται, ξέρω εγώ, κακό. Άλλο πίνει και. Γίνεται χαρούμενο. Γίνεται με το σεξ και θέλει να κάνει παραπάνω. Ναι. Εγώ άμα πιο κοιμάμαι, δεν μπορώ, με πιάνει ο ύπνο. Δεν μπορώ. Τον καθένα το ο καθένας είναι διαφορετική επίπεδο. Οργανισμό, ναι. Δεν μπορώ, δηλαδή, άλλο πίνει δυο μπουκάλια ουίσκι και πάει και κάνει μετά έρωτα. Εγώ πάω κοιμάμαι, δεν μπορώ. Δεν το αντέχω. Τι α πω. Έτσι έγινε και με την ύφη. Τι έγινε, ανθρώπινο. Μεταχωρήσαν. Εντάξει, αν το ήξερε, δεν θα παντρευόταν. Μπήκε στη διαδικασία, στα έξοδα. Έφτασε μέχρι εκεί για να χωρίσει. Στα έξοδα σε πείραξε. Όλα τα βάζω στην εξέλιξη. Ναι. Δηλαδή, γιατί να το κάνει αυτό από τη στιγμή που ξέρει. Ρε κόκκινε, αφού τα είχε με τον άλλον. Άμα πιει και τα λοιπά, και μπορεί να γίνει ιστορία. Με το ποτό απελευθερώνει. Την ημέρα του γάμου. Άμα δεν πιει την ημέρα του γάμου, ποια θα πιει, ρε κόκκινε. Ήπιε. Την ημέρα του γάμου κάνει τέτοιο πράγμα. Και τι. Ήπιε. Ό,τι δικαιολογώ. Και τον άλλο το δικαιολογώ. Δηλαδή, σε φωνάζει η πρώην σου ότι παντρεύεται. Πας. Άμα πας, έχει παιχνίδι. Όταν πας σε τέτοιο γάμο, έχει παιχνίδι. Η πρώην του γαμπρού έχει παιχνίδι. Ενημερώνεις. Εγώ πήγα σε μια εκδήλωση και λέω ότι εκεί θα είναι ένας ανεκπλήρωτος μου έρωτας. Ναι. Μα ανεκπλήρωτο. Και εκπληρώθηκε στο γάμο. Όχι, ρε παιδί. Άμα με δει να την αγκαλιάζω και τα λοιπά, μην πει και τα λοιπά. Τίποτα. Είναι ανεκπλήρωτο μου έρωτα από το σχολείο. Αποθυμένο. Ναι, αποθυμένο. Αλλά ανεκπλήρωτο έρωτα. Αποθυμένο. Στο λε. Ναι, αυτή εδώ με έχει ρίξει γλώπητε, δεν με γούσταν, ξέρω. Αν τα είχα, πάλι θα το έλεγε. Τα είχαμε αυτή. Ή ξέρω εγώ, μία θέλει πρώην να γνωρίσει την καινούργια γυναίκα να βγούμε. Λέω αυτή την είχα ακόμα. Ή και η άλλη μπορεί να έχει και από την άλλη την πλευρά. Επικίνδυνα. Ανθρώπινο. Ναι, κόκκινο κίνδυνο πρέπει να υπάρχει. Άμα είναι εσύ είσαι μέσα στη σπηλιά χωρίς τον κίνδυνο. Α, συμφωνώ. Έτσι, τι να κάνουμε. Αλλά ό,τι μπορεί να αποφύγει, απεφύγει το. Όχι, να μπλεχτεί. Γιατί ρε. Γιατί η ζωή είναι κόκκινο μπλέξιμο. Ρε. Θα πεθάνει. Έχει μια ωραία σχέση. Ναι. Που περνά καλά. Ναι. Και σε γεμίζει αυτό. Ναι. Σε κάνει. Θε το διάολό σου, ρε κόκκινο. Θε το διάολό. Για ποιο λόγο να χαλά. Γιατί θε το διάολό σου, ρε κόκκινο. Γιατί θες, χωρίς τον διάολό σου η ζωή δεν έχει πει, δεν έχει άλλα τι και πει, πέρι. Πάς τα θέματα. Στη ζωή σου πρέπει να είναι και ο διάολό σου μέσα. Πάς τα ωραία τώρα. Ωραία. Θέμα αυτό. Πάνε παρακάτω, άντε, άχρωμε άντρα. Ποιος είναι άχρωμος. Πάμε άλλα θέματα. Κόκκινο με λένε, έγχρωμος. Ναι, σωστά είναι. Πάμε παρακάτω. Αν πεις εμένα άχρωμο. Λέγε. Τι θες να μιλήσεις τώρα. Τι να πούμε για την Κύπρο και την Ελλάδα, τι θες να πούμε. Εντάξει, τα είπαμε. Καταρχήν χτες δεν σε θέλει. Συγχαρητήρια για το. Δεν σε θέλει. Ναι, έτσι.
Το ένα... 2.000 δεν έδωσες. Ναι. Τελείωσε. Πες τα επανέλαβε τα λίγο. Κροατία-Δανία 2-1. Μπράβο, γκολ, γκολ και over. Και το άλλο. Και Σλοβακία-Αζερβαϊτζάν 1-2. 1-2, γκολ, γκολ και over. Και γίνεται στο 93 και στο 95. Μπράβο. Άμα θέλει. Άμα θέλει. Σκέψε αυτόν ο οποίο το παίζει άντερ, τι κλάμα έρθει. Ναι, ρε φίλε. Άμα θέλει, πληρώνει. Εντάξει, σε καλή μεριά του κόσμου. Και από τον Μάρκο έχει χαιρετίσματα. Λέει πότε θα πάμε. Τον Πελελή ή τον Καραμπέ. Όχι, ρε, τον Μάρκο, τον παππού Αλπίνο. Άλλο Μάρκο. Τρεις Μάρκους ξέρουμε. Μάρκο Πελελή, Μάρκο Καραμπέ και Μάρκο παππού Αλπίνο. Και τον Μάρκο Βαμπάστερ. Και τον Μάρκο Βαμπάστερ. Εντάξει. Άλλο. Άλλο, μικρό και μεγάλο. Ναι, λέγε. Μετά τον Μανολά. Ναι. Ποιο είναι ο πρώτο υποψήφιο για αποχώρηση. Εγώ αν ήμουνα. Ποιο θα έδειχνε. Εγώ αν ήμουνα. Ναι. Λοιπόν, εγώ αν ήμουνα. Θα περνά άλλου, έτσι. Δεν παίρνει άλλου. Από το υπάρχουν λίγο δύο. Ναι, μπορώ να πάρω άλλον. Παίρνει τον Κασάμι. Μπορώ να πάρω μέχρι 30 του μηνό άλλον, αυτό ρωτά. Ελεύθερο, ναι. Ωραία. Άρα μπορώ να πάρω. Μπράβο, πολύ ωραία. Παπασταθόπουλο, δρόμο. Μπουχαλάκη, δρόμο. Ναι. Ωραία. Ναι. Μασούρα έξω. Τι έξω. Το κάνει έξω. Ναι, έξω. Θέλω ένα εξτρέμ. Μαρινάκι, φτάνει με το Μασούρα. Πονέσαν τα μάτια μας. Πολύ καλός, ωραίος, φτάνει. Πάρε εξτρέμ να δούμε μπάλα στον Ολυμπιακό. Να μπαίνει, να τριπλάρει, να κάνει όπως Αϊτόρ, όπως ο Παλάσιος, όπως τα καλά του ήταν πρόπερση ο Ζίβκοβιτς, όπως ξέρω εγώ, πες μου κανέναν άλλον. Όπως ο Γκαρσία τη ΣΑΕΚ, ο Μαντσίνη, πάρε ένα τέτοιο. Άστο το οχτάρο. Οχτάρο, δεκαρό, εξτρεμό, άστο παρθαρδεμένο, άστο τώρα το έργο τώρα. Φτάνει με το Μασούρα, πρέπει να τον πουλήσεις. Κακός. Δεν πουλήσεις. Κακός. Δίνω τον Τζολάκι δανεικό και παίρνω τον Πασχαλάκη. Ναι. Ναι, αφού πήγε ο Πασχαλάκης, τι θα το κάνω τον Τζολάκι. Αν ήμουν Τζολάκι, θα έλεγα δανεικό. Προτιμάς τον άλλο, τον πώς λέγεται. Τον Κρίσιζεν. Με τίποτα. Εδώ στον δανεικό του. Τίποτα. Τίποτα. Κράτη τον Πασχαλάκη, τον Τζολάκι. Έτσι. Και όπως είναι ο Μαρσέλο. Το Mega Channel, ποιο σύριαλ παίζεται. Πάρ' τον στο σύριαλ, γιατί η μπάλα δεν πρόκειται να παίξει. Ο Μαρσέλο. Έκανε ένα αγκόλο, σαν την Ανουσάκη τη δεκαετία του 60 που γύρισε τα γυμνά με τον Κούρκουλο. Γιάλισες. Ας τον αρέ τώρα. Πάει στον Ολυμπιακό φέτος, ξέχασε τον. Μπορεί να πάρει πρωτάθλημα, μπορεί να είναι και 20 πόντους πίσω, δεν το ξέρεις. Ο Ολυμπιακός είναι ένιγμα. Ο Ολυμπιακός είναι ένιγμα. Η μεγαλύτερη γοητεία στο ελληνικό ποδόσφαιρο είναι ο Ολυμπιακός. Δεν ξέρει τι έχει το καρπούζι μέσα. Είναι σάπιο, είναι άρχη. Μόνο αν είσαι ερευνητικό. Μπορεί σε ένα μήνα που 40 μέρες που είναι το Μουντιάλ να δει μια ομαδάρα μετά. Ναι. Ή μπορεί να δει το 6-1 στις Σέρες. Δεν ξέρει τι θα δει. Οι άλλοι πάνω κάτω ξέρουμε τι θα δει. Έχουν δείξει πράγματα. Ο Άρης ξέρουμε που πονάει, που είναι καλό. Ο Πάο ξέρουμε ότι είναι μια κρυάδα. Η ΑΕΚ είναι λίγο περίεργη. Εντάξει, η ΑΕΚ είναι πίσω, πάει να δέσει και αυτή μπροστά. Καλή μεταγραφή έκανε τον άλλον. Ναι, καλή. Και πιο καλά μπορεί να πάει και αυτή. Ξέρουμε. Τον άλλον, ναι, δεν τον ξέρουμε. Ερωτηματικό, είναι... αν θα έχει διάρκεια ο Παναθηναϊκός. Ποιος? Ο Παναθηναϊκός. Ο Παναθηναϊκός. Αν θα μπορεί σε αυτού. Το ντέρμπι τώρα θα δούμε, έχει προσωπικότητα. Άμα η προσωπικότητα δεν χάνει με στην Τούμπα. Το παίρνει. Τι να το κάνω, προτάσμα και αυτό και αν προτάσμα. Και να... κάτι, αυτό το παιχνίδι τώρα λίγο πρώιμο το συζητάμε. Γιατί? Νομίζω ότι είναι η ιδανική ισοπαλία. Η ισοπαλία βολεύει τον Παναθηναϊκό. Κρυάδα. Όχι, δεν χαλάει κανέναν. Δεν χαλάει κανέναν. Ξέρεις γιατί. Οποιοδήποτε αποτέλεσμα. Αν νικήσει οποιοδήποτε. Ο Πάοκ δεν πάει για. Δεν πάει στο πρωτάθλημα. Άμα χάσει, έχει κοτρώνει. Με ισοπαλία καμιά γκρίνια. Λίγο στο Facebook θα κουνηθούν, πάει. Άμα κερδίσει, θα χαρούν οι υπόλοιποι. Άμα κερδίσει, χαρούν οι υπόλοιποι. Εντάξει. Ισοπαλία είναι πολύ κοντά. Όντως και εγώ το πρώτο αποτέλεσμα είναι η ισοπαλία. Η λογική. Αν θα Παναθηναϊκό, αν θε πρωτάθλημα στην Τούμπα αυτή, με τον Πάοκ δεν χάνει. Άμα λες πάω για πρωτάθλημα να ανατρέψω μετά από χρόνια με αυτό το ΠΑΟΚ στην Τούμπα δεν κάνεις σαν Παναθηναϊκός. Άμα χάσεις, έλα το συζητήσουμε την επόμενη εβδομάδα. Δεν κάνεις σαν Παναθηναϊκός με αυτό το φορμάρισμα, με αυτούς τους τρεις μπροστά. Έκανες και ενίσχυση στο χώρο το χαφ. Οι δυο στόπερ αναπνευματικοί παίζουν μπαλάρα. Έρχεται και ο Βραζιλιάνος να μπει ναι, να παίξει. Δεν κάνεις φίλε. Δεν κάνεις. Δεν κάνεις με στην Τούμπα με αυτό το ΠΑΟΚ. Δεν κάνεις. Άμα θέλεις να πας για πρωτάθλημα, δεν κάνεις. Τέλος. Άλλο τι έχεις. Η απορία είναι. Ναι. Βλέπω, παρακολουθώ, παρότι δεν είμαι υπέρ αυτών των στοιχημάτων. Ναι. Βλέπω ποιους, τι δίνουν στον καθένα για να κατακτήσει το πρωτάθλημα. Τον Ολυμπιακό τον έχουν πάνω από δύο. Τον κοντά Παναθέ... τον έχουν. Τον Παναθέναγκο τον στο τρία. Ναι. Δηλαδή. Ό,τι και να είναι, ρε Ολυμπιακό. Είναι επιστήμονας ο Ολυμπιακός, ναι. Ο bookmaker.
προφανώς βλέπει πράγματα. Αν ο bookmaker δεν είχε τις 40 μέρες να σταματήσει το πρωτάθλημα, θα τον έδινε άλλο αποτέλεσμα τον Ολυμπιακό. Δεν θα τον είχε τόσο πολύ φαβόρη. Ξέρεις που ποντάρει ο book. Το ότι θα αλλάξουν τα δεδομένα. Το ότι 40 μέρες ο Ολυμπιακός θα γιάνει τις πληγές του. Εκτιμώ. Δεν μίλησα με book, δεν ξέρω. Δεν χρειάζεται. Εντάξει. Δεν, δηλαδή, εσύ πιστεύεις ότι το χειρότερο πράγμα που έχει ο Παναθηναϊκός μπροστά του είναι αυτό το παγκόσμιο κύπελλο. Βέβαια. Η ομάδα η οποία δεν θέλει να σταματήσει η ροή της φόρμας της είναι ο Παναθηναϊκός. Ο Άρης. Όταν οι δυο στόπεροι αναπνευματικοί, ο Σάρλια με τον Μπούγκουρα, κάνουν παιχνιδάρο και αφήνουν στον πάγκο τους δύο βασικούς. Όταν ο Γκάνι αριστερό μπακ, αναπνευματικός του Χουάνκαρ, κάνει τα ίδια και καλύτερα με τον Χουάνκαρ, που στον Άρη ήταν ανέκδοτο τον πρώτο χρόνο. Δεν θες να σταματήσει το πρωτάθλημα. Είναι κατάρα για τον Παναθηναϊκό να σταματήσει το πρωτάθλημα. Μεγάλη κατάρα. Κακό, τώρα, δεν ξέρουμε, θα φάνει. Και τώρα που σταματάει αυτό το έργο αυτή την εβδομάδα. Πάλι κακό είναι. Ναι. Πάλι κακό είναι για τον Παναθηναϊκό. Μια ομάδα που είναι σε φόρμα. Ναι. Το σταμάτημα είναι πρόβλημα. Για τον Άρη που έχει βρει ένα αριθμό. Πήρε το διπλό στην Τρίπολη, κέρδισε τον Ολυμπιακό. Δεν είναι πρόβλημα. Όχι. Γιατί? Γιατί ο προπονητής θα προσαρμοστεί περισσότερο στα δεδομένα, στην τακτική και σε όλα αυτά. Α, λες, επειδή έχουμε καινούριο προπονητή. Ο καινούριος προπονητής θα πάρει την προσαρμογή του εξαιτίας διακοπής. Εξαιτίας διακοπής. Αν δεν ήταν ο καινούριος προπονητής, θα σου έλεγα τα ίδια πράγματα και για τον Άρη. Ναι. Θα σου έλεγα ότι έχει μια καλή ροή και ο Άρης. Κατά πρώτο λόγο όμως ο Παναθηναϊκός. Η άλλη ψηλό. Καλά, ο Ολυμπιακός είναι ευλογία. Είναι ευλογία για τον Ολυμπιακό η διακοπή του πρωταθλήματος. Μεγάλη ευλογία είναι αυτή. Και 40 μέρες το φθινόπωρο, ας πούμε. Το Μουντιάλ. Βέβαια. Το Μουντιάλ που ο πρόεδρος Χόφενχάιμ ζήτησε να μην το παρακολουθήσει εγώ. Και ο Ρί Καντονά ζήτησε να μην το παρακολουθήσει. Γιατί ποιο νομίζει ότι θα το παρακολουθήσει. Όλα θα το παρακολουθήσει. Και εμείς θα το παρακολουθήσουμε. Χειμώνα Μουντιάλ να παρακολουθήσουμε. Θα βρούμε κάνα δύο ταβέρνες με κοψίδια. Ευχαριστούμε τον κριτικό από το που είναι στη Δράμα επάνω. Μας έφερε το. Τυρακί. Τυρακί, τη μοιράστηκα εγώ με τον κόκκινο τυρακί. Άσε ρε κόκκινε τα. Δεν βλέπετε αυτό το μούτια. Δεν βλέπετε. Λες μαρακί, βλέπετε. Δεν βλέπετε. Άλλο τώρα να έχουμε καλοκαίρι με τα κοντά παντελόνια, έξω τα μαγαζιά ανοιχτά. Καταρχήν σε τι μαγαζιά θα το δούμε τώρα. Στο τούτιο. Βράσε εμάς. Ο κόσμος. Θα κάνει κέφι τώρα να μαζευτούν έξω να πάνε να δούνε. Συμφέρει. Τρίχες. Συμφέρει. Δεν το βλέπω. Δεν ξέρω τι ώρες θα γίνει. Να σου πω γιατί συμφέρει. Δεν το βλέπω. Να σου τι πω. Ώρες θα είναι. Δεν ξέρω. Θα σου πω γιατί συμφέρει. Τι. Τώρα με την αύξηση στο ρεύμα και στο αέριο. Ναι. Λέει κάτσε πάνε δύο ώρες εκεί. Πιο φθηνά θα μου βγει. Ναι. Πιο φθηνά θα μου βγει. Ναι. Θα ζητάει και ζωστός ο χώρος. Ναι. Φέρει και μια μπυρίσα. Φέρνει ένα ποτάκι. Με μια μπύρα κάθεται 4 ώρες ο άλλος. Τι να κάνει. Λάθος. Όχι. Συμφέρει τον κόσμο. Όχι. Εγώ δίνω. Δίνω ιδέα για τους καταστηματάρχες. Ελάχιστη τιμή το άτομο 6 ευρώ. Άκου, εμένα άκου. Ναι. Δεν μου κάτσεις εσύ 4 ώρες βρωμοποδαρά. Με ένα καφέ κολαρά, και καλαμάκι. Με ένα καφέ να το κοιτάς το καλαμάκι και να λιώνει το καλαμάκι. Να θες και δεύτερο και τρίτο καλαμάκι με ένα καφέ. 2 ευρώ. Και σκοτάκι. Όποιος θέλει μουντιάλ, εγώ το λέω σε όλους τους καταστηματάρχες, 6 ευρώ η ελαχίστη. Κατευθείαν. Έτσι είναι. Μου κάτσεις 5 ώρες την Μπελχανά με 2 ευρώ. Θα μου και στο ρεύμα μου αερίζεσαι και θα μου βρωμίζει το μαγαζί και θα μου ρεύεσαι και θα βρωμάει το μαγαζί με 2 ευρώ και το καλαμάκι. Ούστε από εδώ ρε. Πάμε σε διάλειμμα. Ούστε από εδώ ρε κοπέλα. Πάμε σε διάλειμμα. Πέψαμε εδώ σε 95,5 τον FM και είμαστε παρέα με τον Κλειδαρά. Στέργιος Πετκανίτσα, αδελφών 109 και Μάρκ Μπότσαρη γωνία. Πηγαίνετε εκεί αν θέλετε να βγάλετε κλειδιά immobilizer ή τηλεφωνείτε στο 85-27-27 αν έχετε πρόβλημα με κλειδιά, κλειδαριές ασφαλείας, λουκέτα, χρηματοκιβώτια, γκαραζόπορτες. Τηλεχειριστήρια, οτιδήποτε μα οτιδήποτε αφορά κλειδιά ή κλειδαρά, όλα γίνονται με ένα τηλεφώνημα στο 85-27-27 από το Στέργιο Πετκανίτσα και τους συνεργάτες του. 9.55 γίνονται το μήνυμά στο 54-045 με 25 λεπτά του ευρώ τη χρέωση του μηνύματος. Μετρόπολη σε 95,5 στο inbox του σταθμού στο Facebook ή στο ποστάρισμα της ευγενής εκπομπής με τα αδέρφια Drogba. Πιστεύετε ότι μπορεί μια οικογένεια 4 ατόμων να χορτάσει μια πίτσα γίγας με αξία 13 ευρώ? Κι όμως γίνεται. Πηγαίνετε να φάτε στη Ράφαελ Πίτσα και θα δείτε ότι με 13 ευρώ χορταίνουν 4 άτομα τρώγοντας ποιοτικά υλικά και όχι ό,τι να είναι. Το Μετρόπολης σας εγγυάται για τη Ράφαελ Πίτσα, γιατί φάγαμε και πλέον ξέρουμε τι σας λέμε. Καταρχήν έχουν απίστευτες αξιολογήσεις στην Google.
Δεν τα λέμε μόνο εμείς, διαλέξτε κατάστημα. Πολύχνη, Εύοσμος και Τούμπα. Καλύτερη αξιολόγηση είναι το ραπτό που πουλάς στην Google. Έφαγα και έπαθα την πλάκα μου. Αλήθεια σου λέω, πήγα, έφαγα αυτό το πύλινο. Εγώ με τις μακαρονάδες. Τώρα θα πάω σήμερα μετά το ΑΡΤ να φάω άλλο σχέδιο μακαρόνι. Κατάλαβε, μου το έβαλε και στο πιάτο για να κρυώσει. Μου λέει, κάτσε να το βγάλω από το πύλινο να το ευχαριστηθείς και τέτοια. Και ψωμάκι. Με μια παγω... Και το σκορδόψωμο. Κορδόψωμο. Και μια πυρίτσα θα είναι ότι πρέπει. Ναι, πάει με την πύρα. Και ρετσίνα με κόλλα πάει, να πούμε. Τα γούστα. Ναι. Θα πάω μετά, θα πάω το μούχαλι, τον κρυοπόλαρο και θα πάω και σε εκείνη τη γειτονιά. Θα πω, δεν μπόρεσα σήμερα να πάω προπόνηση, θα πάω αύριο. Για λέγε. Μηνύματα. Για λέγε. Θεωρώ πολύ καλή μεταγραφή του Μανολά, έλεγε ο Ραπ και τώρα το γυρνάει του Μπιφτέκη, δίνει match over και μπορεί να λέει. Ναι, βέβαια. Θεωρώ πολύ, θεωρούσα που καλή την. Το Μανολά αυτό που ξέραμε. Το Μανολά που έκανε τα 100 μέτρα σε 11,2 δευτερόλεπτα. Όχι σε 14. Το Μανολά που δεν είναι. Μπεμπέ 3,15 έγινε. Στην ανηφόρα της καρδίας. Από Λαμπορκίνη. Με Δευτέρα, με Δευτέρα ανεβαίνει. Η 3-15. Πρόσεχε. Ο Μανολά, ο οποίος στην έκρηξη, στα πρώτα τρία μέτρα ερχότανε. Δεν τον έβαζε πλάτη ο Σέντερφορ. 10 παίκτες το βάλανε πλάτη το Μανολά. Από τον γκολ πέταξε ο Μανολάς. Και τα μούτρα του δείχνανε ότι δεν γουστάρει ο Μανολάς. Δεν γουστάρει αυτός μια φορά, δεν γουστάρουμε εμείς 10. Πανηγυρίζει όλος ο Πειραιάς με το Μανολά. Ο Μανολάς ήταν για το ψυχιατρίο της Νάξου. Ποιος Μανολάς. Πάμε παρακάτω. Πάμε παρακάτω. Γρηγόρη, κάνα παιχνιδάκι και αύριο θα δώσω και μου πεις αύριο στη Μέτροπολ, γιατί στην Αθήνα εμείς παοξίδες που θα τη βρούμε. Θα δώσω για σήμερα. Μπράβο. Καλά ρε κόκκινα μας κοροϊδεύεις. Ποια Κροατία Δανία. Την Πολωνία με την Ολλανδία έδωσε διάδα. Ρε φίλε, όλοι στέλνουν ευχαριστώ. Και εσύ μας δώσαμε. Έλα ρε φίλε, πιες ρακί χαλασμένο τώρα. Γρηγόρη, είσαι πολύ καλός, αλλά είσαι και φιλοαργιανός. Ναι. Όχι φίλε μου, είμαι υπέρ της ομάδας που παίζει καλό ποδόσφαιρο. Βέβαια. Δηλαδή τώρα είμαι φιλοπαναθηναϊκός. Που λέω ότι ο Παναθηναϊκός παίζει. Πάντως Ηρακλής δεν είναι. Ηρακλής είμαι. Ναι. Τον Ηρακλή αγαπάω. Βέβαια. Καλησπέρα από Καλυθέα. Γρηγόρη, έκανε κόσμο χαρούμενο με το στοίχημα, αλλά έκανε και ο Αφρατούλης δίπλα σου. Η διαφορά με σένα είναι ότι παίζουμε ότι προτείνεις, ενώ με τώρα παίζουμε τα αντίθετα από αυτό που λέει. Δεν είμαι καλό στο στοίχημα, στο live. Ραπτό που λέει σε μπαλαδόπατσα, η διακοπή δεν θα υπεράσει τον Παναθηναϊκό. Είτε έτσι είτε αλλιώς από αυτό τον ΠΑΟΚ η ομάδα δεν θα ιτηθεί φέτος στην χρονιά μας. Μπορεί. Λέει κάποιο πιθανό. Ναι, ρε φίλε, πας για πρωτάθλημα. Βλέπεις χάλια τον Ολυμπιακό. Ο ΠΑΟΚ δεν είναι καλά. Η ΑΕΚ ψάχνεται. Και να χάσεις την Τούμπα, που η ατμόσφαιρα δεν είναι και πολύ καλή. Όχι, ο πρόεδρος είναι, όχι, δεν είναι καλέ πρόεδρε. Έλα, πού είναι ο πρόεδρος. Κουπεπέ, που πας μωρί στον μπακάλι για τυρί. Καλέ, πού είναι ο πρόεδρος. Παίζει κρυφτό ο πρόεδρος. Τι πρόεδρος. Δεν θα πάρεις αυτό τον ΠΑΟΚ χ. Άμα χάσεις, για κλωτσιές. Σποράρα, Αϊτόρ, Παλάσιος, 50 γκολ και οι τρεις μαζί. Ενισχύθηκες και στα κάπου, γιατί να χάσεις. Άμα χάσεις. Μπαίνει και ο Βραζιλιάνος τώρα. Μπαίνει και ο Βραζιλιάνος που λέει ο κόκκινος τώρα, γιατί να χάσει ο Παναθηναϊκός. Καλησπέρα από το κεντρικό μα Πορτό. Ποιο χάσει από τον Κούρτη και τον Αγκούστο. Ο Αγκούστο είναι μαγεμένος, σας το είχαμε πει εδώ 2 χρόνια. Δεκάρι τον Αγκούστο, τα λέμε εμείς. Έρχεται, τα λέει και ο Μπορμπόκης μετά και ευχαριστούμε που συμφωνεί μαζί μας. Έτσι. Καλησπέρα από το κεντρικό μα Πορτό. Άντε, μπράβο, γίγαντα κόκκινα συγχαρητήρια. Γερμανία άσο και over και Αγγλία γκολ και over. Τι βλέπεις. Το ένα θα ακουμπήσω από τα δύο, θα σου πω μετά. Τι ακουμπάς. Τη Γερμανία, γκολ, γκολ και όφα. Σήμερα. Με την Ουγγαρία. Ουγγαρία. Γερμανία, Ουγγαρία, γκολ, γκολ και όφα. Θα φάει γκολ η Γερμανία. Θα φάει γκολ. Δεν παίζει ο Νόιερ. Δεν παίζει ο Νόιερ. Ναι, ναι, ναι. Και η COVID. Ναι. Εντάξει. Λοιπόν, και άσο τη Φιλανδία με τη Ρουμανία. Ναι. Παρότι έχει να την κερδίσει 52 χρόνια. Ήρθε η ώρα, λες. Ήρθε η ώρα. Ήρθε η ώρα. Μάλιστα. Ωραίο, ωραίο. Άμα είναι καλό το μου του κόκκινου. Στο στίγμα τον ακολουθείτε. Και όποιον έχει καλό μου. Όχι, όποιο είναι, ναι. Παλάκρα, σήμερα το απόγευμα θα μιλήσω σε ένα ραδιόφωνο εδώ, γιατί έχουν αφιέρωμα στο ελληνικό ποδόσφαιρο και το πώς θα την προειδοποιήσουν οι αθλητικοί δημοσιογράφοι, τα αθλητική αγρονότητα. Τι να πω στο Πορτό. Ποιος είναι αυτός. Ο Διονύσης από τον Πορτό. Αριανός. Μην νοιάζει εμένα, θα πει ό,τι θες, θα σε κάνω εγώ μάθημα. Λοιπόν, Κωστή άραξε λίγο, γιατί αν θα παίξει τη μισή μπάλα που ξέρει ο Μαρζέλο, εσύ θα παρπαρίζει. Ρε φίλε. Ο Μαρσέλο είναι ο καλύτερος αριστερός μπακ του κόσμου. Χοντρός είναι. Το καταλαβαίνει το κεφάλι σου, ναι ή όχι. Ο καλύτερος αριστερός μπακ του κόσμου είναι χοντρός. Και δεν θα παίξει ποτέ. Τι να λέμε τώρα. Πάμε παρακάτω. Πάμε παρακάτω. Στον αθλητισμό δεν έχει χάρη να δώσουμε το δεκάρι του πυροβίου, αλλά είναι υδρότας και δεν χαρίζει στο χορτάρι. Και αν είναι αδέρφια μας, πού είναι χωρίς δεύτερη σκέψη να το δείξουμε στην πολιτική που μας είχαν ζητήσει να ορίσουμε. Η ομάδα είχε.
μεταξύ μας και αρνηθήκαμε γιατί έχουμε προδότους πολιτικούς. Ναι. Τι ομάδα είναι ο φίλος που στέλνει το μήνυμα? Ο, τι ομάδα είναι? Παναθηναϊκός. Αυτός που στέλνει το μήνυμα. Ναι. Παναθηναϊκός είναι. Ναι. Έχει δικαίωμα να μιλάει. Και είπε γιατί και κάτι άλλο. Ναι. Έριξε η γυναίκα χιλόπιτα στο Ραπτόπουλο. Τι φλή θα ήταν. Καλό. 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 Βέβαια. Δεν έριξε. Εσείς ώρες σας είπανε ναι. Ναι. Για χαρά από Ολλανδία. Ούτε ο Μπαρ Πιτ. Πώς το λένε. Όχι Μπάρτρε. Μπραντ. Ακόμα και ο Μπαρ Πιτ. Ακόμα και ο Μπαρ Πιτ έφαγε χιλόπιτα. Ακόμα και ο Μπαρ Πιτ. Μπαρ τον έκανε. Μπραντ. Πώς λέμε Μπραντ. Και τώρα που έχει Αλσχάιμερ. Πιο πολύ. Δεν έχει Αλσχάιμερ. Τι. Δεν έχει Αλσχάιμερ. Αλσχάιμερ έχει ο Μπαρ Πιτ. Όχι. Τι όχι. Αλσχάιμερ 58 χρονών. Άλλο πρόβλημα. Άντε πάλι τα ίδια. Δεν ξέρω τι του γίνεται. Ρε. Αφασία έχει. Γεια και χαρά από Ολλανδία. Σε συνέχεια το χθεσινό κόκκινο ασχολήσουμε με στίχημα που το έχει και άστα κοινωνικοπολιτικά. Ό,τι γουστάρι έχει. Εντάξει, μια χαρά είναι. Εσύ φίλε, πες τα δικά σου. Εντάξει. Ραπτόπουλε, ο κόκκινο να δει που σήμερα θα δώσει άντερ και μόνο γιατί ξέρει ότι δεύτερο σερ ταμείο δεν πηγαίνει με όβρα. Λάθος κάνεις. Θα δώσω. Και έδωσα και δύο μάλιστα. Λοιπόν, δύο μηνύματα και συνεχίζουμε. Γρηγόρη, θα ήθελα να ρωτήσω τον Ραπτόπουλο αν είναι ευχαριστημένο με το παραγωγικό χρόνο που κάνει εκπομπή. Έχει κρατήσει αηδία με τις διαφημίσεις. Ναι. Αφού ο Μητσοτάκης δεν δίνει κρατικές εδώ, κάποιος πρέπει να έχει διαφημίσεις. Πάμε παρακάτω. Καλησπέρα, χαιρετισμού Καραφλή, Απειλή και Γκρέγκορη. Βασίλης από Καρδίτσα. Για Champions League φέτος, ποιος βλέπετε να το παίρνει, αφού κάνει πιθανότητα του συζήτη με Χάλαντ. Επίσης, για το θέμα εκτέλεση της Ιρανής, μάσκα να μηνύει, τι έχετε να πείτε. Πρέπει να κάνουμε όλοι. Με ποιο τρόπο πρέπει να βρούμε διαμαρτυρία να μπουν οι Αμερικάνοι μέσα στο Ιράν και να τους πιάσουν αυτούς όλους, ή ποιοι είναι εκεί, οι πιο ισχυροί Ρώσοι, κάποιοι να πάνε και να τους κρεμάσουν ανάποδα. Από τους σκοτώσαν την κοπέλα. Ναι. Καταρχήν για αυτούς που δεν γνωρίζουν. Πριν από λίγες μέρες, μια κοπέλα φορούσε την μπούρκα και επειδή είχε ξεφύγει μια τούφα από τα μαλλιά της, την συνέλαβε η θρησκευτική αστυνομία, την πλάκωσε στο ξύλο με αποτέλεσμα η κοπέλα να καταλήξει στο νοσοκομείο. Αυτά κάνουν οι θρησκείες κόκκινες. Αυτά κάνουν οι θρησκοληψίες. Αυτά κάνουν οι θρησκείες κόκκινες. Αυτά. Πίσω από τον κόσμο θέλουν τον κόσμο να τον έχουν. Και οι θανατικοί. Ναι. Όποιος είναι φανατισμένος είναι επικίνδυνος. Ακούσε λόγο τώρα. Ο φίλαθλος είναι ωραίος. Ναι, ναι, ναι. Ο οπαδός είναι επικίνδυνος. Καταλαβαίνεις τι κάνει τις θρησκείες στον κόσμο. Ακούσε λόγο προσεκτικά. Ακούσε λόγο τι σου λέω. Η θρησκεία. Όποια τη γυναίκα τη φάνε λάχανο, οι αλήτες. Αυτή διαμαρτυρήθηκαν οι άλλες και βλέπω ένα παιδάρα στο Facebook. Ένα παιδάρα, γυμνασμένο φαινόταν. Ευθυντενής, έφαγε όλες τις πλαστικές σφαίρες και έγινε σαν τις μαϊμούς στον πισινό η πλάτη του. Μπράβο. Έφαγε σφαίρες. Εδώ πρέπει να γίνει πόλεμος. Περίμενε. Έχει πάνω από 30 νεκρούς αυτή τη στιγμή. Ναι, ναι. Έχει βγει ο κόσμος και διαμαρτύρεται. Βέβαια. Ξυπνίζουν. Υπάρχουν παγκόσμια συλλαλητήρια. Πάτε τις θρησκείες στον Κιάδα, στον υπόνομο. Όλες. Το φανατισμό. Όλες. Το φανατισμό. Όλες. Πάρτε όλες τις θρησκείες και πετάξετε στον υπόνομο. Αυτά τα αποτελέσματα έχουν. Θέλουν τον κόσμο μέσω των θρησκειών βόδι. Όλες. Τον θέλουν πίσω από τον πολιτισμό, πίσω από την επιστήμη. Η μεγαλύτερη εχθρή αυτών ολονών είναι οι επιστήμονες. Εγώ διάλεξα επιστήμη. Με τους επιστήμονες είμαι. Με την πρόοδο είμαι. Όχι με αυτούς. Αυτά είναι τα αποτελέσματα. Εσύ, και παντού, και παντού άκουδο ρε. Και παντού σε όλο τον κόσμο δεν είδα μια θρησκεία να έχει τη γυναίκα στη θέση που της αξίζει. Καμία θρησκεία. Δεν το έψαξε καλά. Για πες μας να μάθουμε. Έχει. Για πες μας. Έχει. Μια πες μας. Ψάξους. Επέμουν ρε φίλε. Έχει ρε φίλε. Καμία θρησκεία στον κόσμο δεν έχει τη γυναίκα ψηλά. Για πες μου μία. Οι Ινδουιστές. Τι κάνουν οι Ινδουιστές. Έχουν θεά. Τι έχουν. Έχουν γυναικείες θεότητες. Η γυναίκα πώς είναι. Γυναικείες θεότητες. Ακούρε άλλο σε λέω ρε. Άλλο ρε σε λέω. Η γυναίκα στην κοινωνία, ρε, πώς την έχουν. Όλες οι θρησκείες. Γενικότερα από αρχαιότητα του χρόνου. Η γυναίκα στην κοινωνία, πώς την έχουν. Σε δεύτερο ρόλο. Ευτυχώς δεν γεννήθηκα γυναίκα. Θα κάνει 800 επαναστάτες. Επαναστάσεις. Αν προλάβαινε. Γιατί να μην προλάβαινα. Γιατί σε ευρωπαϊκή χώρα θα ήμουν. Εδώ, στην Ελλάδα. Καλά, δε. Τι. Τις προάλλες πήγε μια γυναίκα να εκπροσωπήσει ομάδα. Στο συμβούλιο του Super League, ναι. Και γύρισε ο Μπέος και την είπε: άντερε πάνε κανένα πάνω. Δεν βρέθηκε ένα να του πάσει τα παίδια του Μπέου, το παίζει τσαμπουκά δηλαδή, ο Μπέος. Επειδή είναι χοντρός και ψηλός. Δεν βρέθηκε ένα να τον πλακώσει. Δηλαδή, αν η γυναίκα μίλησε με επιχειρημάτα, για ποιο λόγο. Δεν βρέθηκε μια οργάνωση γυναικεία να το σκίσει τον Μπέο. Περιμένω από εμάς. Τον Μπέο.
Ο Μπρους Γουίλις έχει αφασία, μπερδεύεσαι χωστή. Ο Μπρατ Πίτ έχει, αφασία. Έλλειψη συγκέντρωση έχει. Ο Πασχαλάκης έχει έλλειψη συγκέντρωση. Ο Μπρατ Πίτ έχει αφασία. Αλτσχάιμερ έχει. Δεν έχει άνοια. Πρέπει να πάρει. Άνοια έχει. Μην επιμένει. Ρε, καταλαβαίνεις, ρε. Ξυπνά και δεν ξέρει που είναι. Έτσι, ξυπνάς και δεν ξέρεις που είναι το αυτοκίνητο. Το βγάζω φωτογραφία το βράδυ και το θυμάμαι το πρωί. Εδώ αν δεν σημειώσει τι δουλειές έχεις να κάνεις. Λίγες έχω. Είπα εγώ ότι έχεις λίγες. Αν δεν σημειώσει, μπερδεύεσαι. Γιατί ποιο σε πέσει από το δικό μου το μυαλό καλύτερο από τον Μπαλπίτ. Αν φοβόσου θα έχεις κάτι τέτοιο, επειδή προσέχεις θα έχεις πάει στο γιατρό. Λοιπόν, και τι άμα κάνει ο γιατρός με το μυαλό. Το μόνο πράγμα που δεν μπορεί να σε φτιάξει ο γιατρός είναι το μυαλό. Φίλε, επειδή είναι πολύ άτιμη ασθένεια. Το συγκεκριμένο, η άνοια και το Αλσχάιμερ. Εντάξει, υπάρχουν πράγματα τα οποία το επιβραδύνουν. Εντάξει, λένε, ασχολήσουμε σταυρόλεξα, ασχολήσουμε σουντόκου, ασχολήσουμε... Σουντόκου τι είναι αυτό? Σουντόκου, παιχνίδι. Τι παιχνίδι? Παιχνίδι ρε φίλε, δεν μ' άρεσε, εμένα είναι παιχνίδι. Αλλά ασχολήσουμε πράγματα... Ξέρεις ρε ποιοι παθαίνουν Αλσχάιμερ. Κι. Και ποιοι αρρωσταίνουν. Κι. Στο πω εγώ το έργο. Είσαι 40 χρονών παιδαράς, 35, δουλεύεις, κάνεις, ενεργός, πηγαίνεις με γυναίκες. Κάνεις δεύτερες δουλειές, ασχολείσαι 45, 50, 55, 60, 62. Βγαίνεις στη σύνταξη. Ξέρεις τι κατάρα είναι η σύνταξη. Το γνωρίζω πολύ καλά. Ξέρεις τι κατάρα είναι η σύνταξη. Αν δεν κάνεις κάτι. Ναι. Όχι, αν δεν κάνεις κάτι, δεν πρέπει να βγεις στη σύνταξη. Και να βγεις στη σύνταξη, πρέπει να ασχολείσαι με κάτι. Με μια δουλειά, με μια επιχείρηση. Να ασχολείσαι. Να δουλεύει το μυαλό σου. Μπράβο. Μόλις λοιπόν, στο πω εγώ γιατί πεθαίνουν οι άνθρωποι. Μόλις λοιπόν βγεις στη σύνταξη και σου πασάρουν και κάνα εγγόνι, άμα έχεις κόρη, γιατί οι κόρες θα πασάρουν. Ο γιος δεν πασάρει γιατί η γυναίκα δεν τον αφήνει. Καμία δεν αφήνει. Σπάνια στην πεθερά να αφήσει το παιδί. Εκτός, σπάνια. Και... Τώρα βλέπω λίγο είναι πιο συγκαταβατικές οι καινούργιες. Οι νύφες είναι καλές. Οι νύφες είναι καλές. Καριόλες είναι πεθερές. Το 99,99% οι νύφες, τα κορίτσια, είναι καλά και είναι καλές. Συνεργάσιμες. Του πετάει λοιπόν το 64χρονο ένα-δύο εγγόνια να τα πάει στο σχολείο το πρωί και να τα περιμένει μετά και να τα γυρίσει και τα λοιπά. Και δεν δουλεύει. Δεν δουλεύει. Σεξ δεν κάνει, κοιμάται στον καναπέ. Ποιος κάνει σεξ να έχει 30 χρόνια τον βόα δίπλα του 30 χρόνια να τον έχει. Τι γελάς ρε κόκκινο. Και για τη γυναίκα το ίδιο είναι. Να ξαπλώνει, τον παίρνει τον άλλο παιδαρά. Ένα 80-80 κιλά. Τον καταφέρνει και τον κάνει ένα 75-130 κιλά. Για ποιο λόγο, έχει το λόγο της. Για να μην πάει μάλι. Μόλις τον θέλεις για γκόμενο, τον γκόμενο τον θέλουν ευθυτενή, κοιλιακή, ωραίο, λόγιο, κοινωνικό κτλ. Μόλις τον πάρει, τον μετατρέπει από μόλις σε γραμμάρια. Στη φυσική που κάναμε. Τα μόλις τα κάνει γραμμάρια. Τον κάνει κάτι μάγουλα, κρεμάει το προγούλι από κάτω. Κάνει καλά φαγητά. Το φάει και δεν πειράζει. Φάει κι άλλο, φάει κι άλλο, φάει κι άλλο. Θέλω να πιάνω κρέατα, να σε λέει. Δεν πειράζει. Τι θες στους κοιλιακούς τώρα, α πιάνω και λίγο. Για να μην πιάσει καμιά άλλη. Δεν πιάσει άλλη. Για να μην πιάσει καμιά άλλη. Μόλις λοιπόν πάει το έργο εκεί, μόλις πάει το έργο εκεί πέρα, χάλασες. Κι όμως Κωστή. Χάλασες. Έχω δικό μου άνθρωπο που τον έχασα από αυτό το πράγμα. Ποιον έχασα? Δεν χρειάζεται. Τι δικό σου άνθρωπο έχασα? Δικό μου άνθρωπο. Ναι και. Ο οποίος μέχρι τα 72 δούλευε. Ναι. Δούλευε. Δεν δεχόταν να καθίσει. Βεβαίως. Αναγκάστηκε γιατί είχε τα πρώτα κρούσματα της άνοιας. Ναι. Εντάξει. Αθλούντανε, δεν κάπνιζε, δεν έπινε, έκανε χίλια δύο πράγματα και παθαίνει. Δεν έχει. Συμβαίνει και αυτό, εντάξει. Ναι, και αυτό σου λέω. Και γυμνασμένο και ό,τι. Άμα δεν δούλευε και ήταν στα 60, πιο μπροστά θα το πάθαινε. Πιθανόν. Δεν κάνω τον γιατρό, δεν ξέρω. Αλλά ότι λέω ότι έχω παράδειγμα ανθρώπου. Μεγαλύτερη κατάρα λες, αυτός... Η μεγαλύτερη κατάρα για τον άντρα είναι η σύνταξη. Η μεγαλύτερη κατάρα για τον άνθρωπο, ναι, είναι η σύνταξη. Είναι για να μπορέσει να ζήσει, ναι, να εξαρτάται από τη βοήθεια των άλλων. Αυτό είναι χειρότερο. Αυτό είναι το χειρότερο. Γι' αυτό εγώ δεν θέλω να φύγω πάνω από τα 75. Δεν γουστάρω. Εκτός να στέκεσαι καλά. Τι να σταθεί καλά, ρε κόκκινη. Πάσε. Ο Αλέφατος 80 δεν έφυγε. 80 έφυγε. Τα στεκόταν μια χαρά. Τι στεκόταν καλά. Μια χαρά. Αμάτω. Τη βοήθεια του άλλου. Όχι, δεν χρειάζεται να τη βοήθεια. Αλλά ο Αλέφατος δεν κάψε, δεν ήπιε, δεν έτρωγε κρέατα, άσε, είχε παραφροσύνη. Τι είναι παραφροσύνη, ρε φίλε. Δηλαδή τη βλακία τη δικιά μου που καπνίζει. Δεν ήταν παράφρονο ο Αλέφατος. Δηλαδή, πόσο πήγε παραπάνω από τον Βοσκόπουλο και τους άλλους που πίνανε και μυρίζανε
τα θιάβια και όλα τα. Τι γεράματα είχαν αυτοί, τι γεράματα έχει ο Αλέφαντος. Εντάξει, ωραία, σωστό. Σωστό. Η ποιότητα των. Ναι, σωστό, ναι. Εντάξει, εσύ, αν πάμε να τρέχουμε να μα κυνηγήσει κάποιο, θα φύγει, θα εξαφανιστεί, εμένα θα μην πιέσει. Εντάξει, και τι έγινε, θα πάω παραπάνω από σένα. Ρε, αυτό είναι το θέμα. Ρε, μα τι. Και η ποιότητα. Εντάξει, ωραία. Δηλαδή, το ίδιο αδοχή στο σεξ μπορεί να έχει εσύ, το ίδιο αδοχή μπορεί να έχω εγώ. Πλάκα μου κάνει. Εντάξει, αυτό είναι, εντάξει. Παίζει ρόλο. Εντάξει. Με ελάχιστο. Αυτό όμω δεν πάει να πει ότι θα πα παραπάνω από τον άλλον. Ναι. Με τίποτα, είναι μύθος. Το θέμα δεν είναι τα πόσα χρόνια θα ζήσει. Το πώ θα ζήσει. Ναι. Η ποιότητα ζωή. Ναι, αυτό είναι ωραίο που μου λε. Χθε είδα μια συνάδελφό μου εκεί που πήγα να κουρευτώ στο Κερίδι, στον Τενίδη. Καλή. Θα σου πω. Εκεί που θα έρθω με τα παιδιά να σου κάνω. Δουλεύαμε στο στρατηγάκι μαζί. Ναι. Η Χαρούλα. Καλή κοπέλα. Το 69 αυτή, πολύ γέλιο, ρίχναμε και τα λοιπά. Με βλέπει που λες, δεν την γνώρισα. Λέω να την πω, να μην την πω. Χαρούλα, λέω εσύ είσαι να πούμε. Ναι, λέει, μιλήσαμε 5-10 λεπτά, καθίσαμε τα είπαμε. Ρε κουφάλα, με λέει, κρατιέσαι σε τρομερή φόρμα. Είσαι ίδιος, με λέει και τα λοιπά. Το ωραιότερο κοπλισμό είναι. Είναι καλό, ναι, πες, ναι, είναι καλό, ναι, αλλά τι τραβάω για να κρατήσω. Εντάξει. Τι τραβά. Δεν απάσχε πολύ. Εσύ δεν έκανε κοπλισμό. Η Χαρούλα στην κηδεία μας αρθεί όμως. Δεν έκανε ένα κομπλιμέντο. Χαρούλα, αυτό τέτοιο κομπλιμέντο από γυναίκα είναι τρομερό. Ναι. Λέω, και εσύ κάνεις, λέω, κανένα σεξ, λέω τίποτα και δεν είσαι. Κάτω, κατευθείαν. Ναι, ναι. Στο ψηλό. Είσαι, λέω τίποτα, είμαι, λέει, με κάποιον, λέει, τα είπαμε και τα λοιπά. Εντάξει. Αλλά όταν σου λέει η άλλη συμμαθήτρια ή στο το, κρατιέσαι καλά, παίρνει λίγο τα πάνω σου να πούμε. Λίγο. Άμα σε δει και πει δεν σε θυμάμαι, κύριε. Κάηκε. Ρε φίλε. Πα σε ένα εστιατόριο. Κάηκε. Πα σε ένα εστιατόριο, ναι. Σε ένα μπαρ. Μπράβο. Και σε βλέπει μια νεότερη 15 χρόνια. Ναι, μην, ας σε μιλήσει στο πληθυντικό, κάηκε. Άλλο καπέλο. Σε βλέπει, ρε παιδί μου, βλέπει ότι ναι. Σε κοσδάρι. Ναι. Υπάρχει μεγαλύτερο κοπλιμέντο. Κοίτα, εμένα, εγώ χαίρομαι πολύ που πάω σε ένα γυμναστήριο εδώ δίπλα. Είναι μια 28 χρονών και με μιλάει στον ενικό. Ενώ η άλλη με μιλάει στον πληθυντικό. Πιο μεγάλο στο γυμναστήριο είμαι εγώ, δεν πάει κανένα. Προχθέ κάει μύτη ένα με ένα μουσι. Για πολύ μεγαλύτερο φαινόταν. Λέω, ρε φίλα, σε πω κάτι. Τι, καλά στραλό μας κάνεις. Εδώ εγώ είμαι πιο μεγάλος μέσα ηλικία. Πότε είσαι του λέω γεννήμα, μου λέει το 67, ένα χρόνο πριν. Ενώ φορά τα πολύ μεγάλη τους. Λέω, μην ξανάρθεις, λέω, πας σε άλλο γυμναστή. Πάντως να σου πω κάτι. Ο άνθρωπος σου λέει, έχω βλέπει με τρελό. Να βοηθήσουν οι φίλοι, γιατί δεν θυμάμαι το σύριαλ. Για πες. Δεν θυμάσαι τη Ματσούκα. Η Ματσούκα τη θυμάμαι σε ένα βίντεο που την είδα. Το, και εγώ το είχα δει. Ναι, εντάξει, ναι. Άλλο λέω. Ναι. Δεν θυμάσαι τη Ματσούκα που έκανε την κατούλα με τον ηθοποιό εκείνο που έκανε τον ζωγράφο ναι. Και το μιλούσε στον πληθυντικό. Ναι. Δεν, αυτό το πράγμα δεν είναι και ερωτισμό. Που το μιλούσε μια γυναικάρα που του μιλούσε έτσι. Κάτσε, δεν είναι πάντα έτσι. Φίλε, εμένα δεν είχε ερωτισμό. Το θυμάσαι. Το σύριαλ πώς λεγόταν. Δεν θυμάμαι. Με πιο μικρή γυναίκα πολλά χρόνια και κατά τη διάρκεια του σεξ σου μιλάει στον πληθυντικό. Αυτό είναι ξενέρα. Αυτό άλλο. Ναι. Δεν μιλάω για την πράξη. Εγώ μιλάω από πριν. Ναι. Έχει σημασία και ναι. Ποια θα το πει. Μπράβο, Γρηγόρη. Και πώς θα το πει. Μ' αρέσει που πεταρίζει το μυαλό σου, Γρηγόρη. Μ' αρέσει αυτό που κάνει, Γρηγόρη. Ωραίος είσαι, Γρηγόρη. Προχώρα το Γρηγόρη. Το μυαλό σου να δουλέψει, Γρηγόρη. Δεν θέλουμε τα γεράματα, Γρηγόρη. Πάνε σε θέμα. Δεν υπάρχει, δεν θέλουμε. Εντάξει. Ναι. Με το χρόνο δεν μπορεί να τα βάλει κανείς. Δυστυχώς. Ο 265 λέει γονίδια. Κωστή, και τώρα θα διαφωνήσουμε λίγο. Μόνο στα μουσουλμανικά κράτη γίνονται αυτά που γίνονται με τις γυναίκες. Είμαι χριστιανός, όχι φανατικός, αλλά πες μου σε ποια ευρωπαϊκή χώρα που το 80% είναι χριστιανοί έχουν σε δεύτερη μοίρα το γυναικείο φίλο. Θα σου πω εγώ. Σε τι θέση είναι η Ελλάδα οι χριστιανοί στις γενοκτονίες. Δεν... Και που βγήκε ο κριτικός εχθές, καλά μας τα πες, στην Κρήτη πόσες γενοκτονίες έχουμε. Δεν ακριβώς. Και πόσο ρατσιστές είμαστε στο τιμόνι απέναντι στη γυναίκα, ναι. Στη δουλειά πάνω στη γυναίκα, στο ποδόσφαιρο πάνω στη γυναίκα. Τα έχουμε κάνει και εμείς τα λάθη αυτά. Βλέπαμε γυναίκα επόπτρια, έλα μωρέ πάνε κάνε φαΐ. Δεν είναι έτσι, που παίζει καλύτερα από τον άντρα πολλές φορές. Σε ευχαριστώ, Βαγγέλη. Κάτι τρέχει με τους γείτονες. Ποιος ήταν ο πρωταγωνιστής σου? Ναι, ποιος ήταν, για. Ωραίο παιδί. Ποιος ήταν. Ποιος ήταν. Για βοηθήστε λίγο. Λοιπόν. Ναι, για βοηθήστε λίγο. Ποια επανάσταση να κάνετε από το πλοίο. Εδώ ένα κόρτομα δεν μπορεί να κάψει και λέει και όχι. Ωραίος. Ωραίος. Κωστή, άρεσε λίγο. Τι αν θα παίξει. Κωστή, Πασχαλάκης κάνει story στο Instagram από σελίδες του Ολυμπιακού. Έχεις να πεις κάτι νεότερο με αυτό. Εγώ τον θέλω πολύ στον Ολυμπιακό. Τελείωσε ρε το Πασχαλάκη στον Ολυμπιακό. Κοίτα, μην πουληθεί ο Βατσλικ πρώτα. Δεν πάει το μυαλό σου ότι μπορεί να πουληθεί ο Βατσλικ πρώτα. Προσωπογνωσία έχει ο Μπραμπίτ. Δυσκολεύεται να γνωρίσει πρόσωπα ούτε Αλσχάιμερ ούτε Άνια. Ναι, αυτό είναι. Κάτσε ρε φίλε. Δυσκολεύεται. Δηλαδή, εδώ την κόρη μου και να την καταλάβω. Όχι, ρε. Τι προσωπογνωσία. Βλέπει ένα συμμαθητή εδώ, βαλιά δεν θυμάμαι. Και, και εγώ δεν θυμάμαι. Κι εγώ. Με σταματάει η πρώτη γειτονιά, λέω.
Είδα μια συμμαθήτριά μου. Άρε, τι είναι, ναι, είδα μια συμμαθήτριά μου 50 κιλά, ήταν 100. Πώς, τι προσεπογνώση, αφού έγινε βόδι να πούμε. Τι να γνωρίσεις. Τι να γνωρίσεις. Πάμε σε διάλειμμα. Είμαι, λέει, η τάδε. Κλέον Γρηγοριάδης. Ευχαριστώ πολύ. Ο Κλέωνας, ρε, ηθοποιάρα. Ωραίος. Ηθοποιάρα, ο Κλέωνας, ηθοποιάρα. Ωραίος, ο Ζωγράφος. Ηθοποιάρα, βέβαια. Και πώς θα είναι, λέγει η Ματσούκα. Κύριε Κλέα. Βρες κάποια άνθρωπια. Τι ωραία που το έλεγε. Ματσούκα, ωραία το έκανε. Σε ξεσήκωνε. Σε ξεσήκωνε. Δεν χρειαζόταν. Αχ, κύριε Μάνο. Δεν χρειαζόταν. Κύριε Μάνο. Κύριε Μάνο. Τι λες. Είναι κάρα. Μια γυναίκα τον ευωδιάζει όταν είναι ντυμένη ωραία. Μόνο που την βλέπει τη Ματσούκα, ρε κόκκινε, να στέλνει προστάτες η Ματσούκα τώρα. Άμα ήμουν ο ορολόγος εγώ, ο Φίστας ή ο Ιωσήφιδης, ποιος θες να είναι φίλοι μας και οι δύο, ο Φίστας ο Ιωσήφιδης, θα είχα στο γραφείο μου τη Ματσούκα. Αν μου έλεγε ο άλλος, έχω υπερπλασία του προστάτη, θα του πω πάρε ένα βιβλίο με 12 φωτογραφίες τη Ματσούκα, ρίξει στην τουαλέτα 2-3 ιστορίες με το μυαλό σου και έλα ξανά σου κάνω εξέταση. Ξέρεις πώς θα πέταγε ο προστάτης. Και αν δεν έχεις βιβλίο, έλα σου δώσει CD. Διάλειμμα. Τώρα γίνεται και μπήκαμε στη δεύτερη ώρα της εκπομπής και είμαστε παρέα με τους αδερφούς Κωνσταντινίδη, οι οποίοι φροντίζουν να διαγράψουν οριστικά το όχημά σας, αρκεί να τηλεφωνήσετε στο 18133 κρατώντας μόνο την άδεια κυκλοφορίας του αυτοκινήτου, και αδερφοί Κωνσταντινίδη να κάνουν τα υπόλοιπα γρήγορα, αξιόπιστα, δίνοντας παράλληλα την καλύτερη τιμή της αγοράς. Και όλα αυτά να τηλεφώνουμε στο 18133 ή στο axa.gr. 9.55 και ενώ το μήνυμά στο 54045 με 25 λεπτά του ευρώ τη χρέωση του μηνύματος. Μετρόπολη 95,5 στο inbox σταθμού στο Facebook, όσοι δεν θέλετε να τηλεφωνήσετε όταν ανοίγουν γραμμές, ή στο ποστάρτημα της σημερινής εκπομπής με τα αδέρφια Ντρογκμπά και με τον υπερηβόητο εκβιασμό του αδερφού του Didier Ντρογκμπά. Έκανε καμιά δήλωση από τον κούμπο. Δεν πρόσεξα. Α. Ήσου να μου διέφυγε. Τι... Σου διέφυγε. Τι έκανε. Α, τίποτα, αφού σου διέφυγε δεν πειράζει. Επειδή το βάψουμε με μια σημαντική αποφάση, συνοδεύσει το με το διαμάντι των χρωμάτων, το Acrylan Max, και αποκτήσει το από το διαμάντι στην αγορά των χρωμάτων, τον Κοσμάγλου. Τέσσερις υπερσύγχρονοι χώροι αφαιρεμένοι στο χρώμα, τη διακόσμηση, τα οικοδομικά υλικά, γεμάτοι πρωτοποριακές λύσεις. Με σώρουμο παρουσιάζονται εφαρμοσμένες διάφορες σύγχρονες τεχνικές, Κοσμάγλου με 4 καταστήματα, στο Κέντρο, στο Φίνικα, στον Εύεσμο και στον Κόμβο της Ευκαρπίας. Φαντάσου πόσο καιρό έχει να δει άντρα η κοπέλα που τον είπε ότι κρατιέται καλά. Και πού να έβλεπε τις ημίγυμνες φωτογραφίες που ανέβαζε τώρα στη θάλασσα, όπου φαίνονται από πίσω τα ψάρια να τρέχουν. Πανικόβιτα στεριά. Στείλε μας μια φωτογραφία. Αυτό είναι καλό σα. Ο Λόσομι, τι είναι αυτό. Κρατιέται. Στείλε μας. Κρατιέται. Στο ρινγκ, κρατιέται. Ναι. Στο ρινγκ. Ναι, ναι. Παίρνει το να φέρει τα γάντια του. Έλα, ρε, έξυπνο αυτό που έγραψε. Παίρνει το να ρέγγει μου μια φωτογραφία, ρε, το φλόρο. Πάμε παρακάτω. Καλησπέρα, Κωστή. Έχω ένα κοινωνικό κάθε μέρα εδώ. Έχει και ένα χρόνο. Ένα... Κοινωνικό. Κοινωνικό, ναι. Εδώ και ένα χρόνο η διπλανή μου κάνει φασαρία εν ώρα κινήσει ανησυχία. Την κάνω παρατηρήσει και πάλι τα ίδια. Τι μπορώ να κάνω, είμαι σε ενίκιο. Τι φασαρία κάνει. Πού να ξέρω. Έρωτα κάνει και ακούγεται. Τι φασαρία. Κάνει φασαρία, λέει. Κοίτα, άμα μπλέξεις με τέτοιον, έμπλεξες. Πελάς. Άκου να δεις. Ο γείτονας που είναι θορυβώδης, που είναι δύσκολος, δεν πάει κάνει τίποτα. Απλά προσπαθείς να το ξεχάσεις. Δεν μπλέκεις μετά. Άμα έχεις δηλαδή σε πολυκατοικία μέσα τον παράξενο, ο οποίος θα πει όχι δεν πληρώνω γιατί δεν μ' αρέσει το συνεργείο καθαρισμού. Εμείς είχαμε στην, τέλος πάντων έναν εκεί στην πολυκατοικία και στην Ανατολική Στράκη απέναντι και τα λοιπά. Ένα δύσκολος. Δύσκολος ήταν. Μην μπλέξεις. Τι να κάνω, μαλώνω τώρα με το δύσκολο. Δύσκολος είναι. Να σου πω κάτι και λέει δεν βάζει λεφτά. Θα τα βάλουμε εμείς. Είμαστε 5 οικογένειες, 6 ξέρω εγώ, δεν δίνει λεφτά ο τάδε, γιατί δεν δίνει. Το πιάλογο του λέω γιατί δεν δίνει, γιατί έφτα και τα λοιπά. Λέει τι να κάνουμε, λέω μπλέξαμε. Θα βάλουμε το μερτυχή, τι είμαστε κορόιδα, λέω κορόιδα δεν είμαστε. Θα το υποστούμε. Λέω, είναι ζημία. Είναι ζημία, δε. Φύρα. Λέω θες να τον κάνω να πληρώσει. Λένε. Άκου λέω τι θα γίνει. Πάω λοιπόν να του μιλήσω. Του λέω κοίταξε να δεις. Αυτά τα χρήματα τα οποία. Ή... Όχι, ρε παιδί μου. Δικό του άνθρωπο, ναι. Τον έκανα τουρμπίνα. Τώρα θα σου πω ότι τον έκανα. Είμαι σίγουρο για αυτό. Του λέω άστονα, θα τον πιάσω εγώ. Άμα δεν πιάσει και αυτό το κόλπο, την πατήσαμε. Λοιπόν, του λέω, κοίταξε να δει. Είμαστε 6 οικογένειες.
Αυτά τα λεφτά είναι, ξέρω εγώ, 500 ευρώ. Δια 5, δια 6 είναι τόσο. Δεν θέλουμε τα λεφτά τα δικά σου, αφού δεν θέλετε να τα δώσει. Θα το κάνουμε εμείς δια 5. Και το κατανοώ ότι μπορεί να έχεις πρόβλημα, μπορεί να μην έχεις λεφτά. Φουκαρά σε κόβω. Εντάξει, μπορεί να είσαι και δύσκολος με τα λεφτά. Δεν αμαλώσουμε τώρα. Να κάνουμε καυγά τώρα επειδή εσύ, ας πούμε, δεν έχεις λεφτά. Μπορεί και να μην έχεις λεφτά. Εντάξει, δεν είναι ντροπή, του λέω, να μην έχεις λεφτά. Θα τα βάλουμε εμείς. Έθιξε τον εγωισμό. Θα τα βάλουμε εμείς που έχουμε και δεν πειράζει. Λέω, εσύ μην βάλεις. Φεύγω, έλα εδώ, μου λέει. Όχι, λέω, φεύγω τώρα. Φεύγω από επίτηδες. Με κυνηγάει από πίσω. Ποιο είπε εσένα ότι δεν έχω λεφτά? Ελά, αφού δεν έχει λεφτά, δεν πειράζει, του λέω, μη στεναχωριέσαι. Άσε να πάρει το γιο. Δεν χρειάζεται. Όχι, λέει, έλα εδώ. Το πάτησε το κάλο. Να με τραβάει, να με τραβοκοπάει. Μην είναι δεδομένο. Πάρτε λεφτά. Στάδο και κάτω. Εγώ λέει, δεν έχω λεφτά, ρε. Τι θε τώρα, λέει, να γίνουμε κόλο, μου λέει. Ρε, σύρε, φίλε, αφού δεν έχει του. Δεν είναι σαν μάλλον. Εγώ δεν έχω, λέει. Δεν μ' αρέσει. Δεν έχει του. Πρώτο, μπαμ, την άλλη πέρα τον έκανα τουρμπίνα. Τουρμπίνα κατευθείαν. Με λέει, αρσι, τον είπε, λέει και. Α, το λέω, δεν ξέρετε. Είστε παοξίδες, λέει. Κόλπο! Εσεί θέλω παοξίδες. Κόλπο! Δεν ξέρετε, λέω, εσεί είστε παοξίδες. Εσεί άμα ένα κάνετε καυγά. Κάτι τρέχει με του δίπλα, λέει ο Γιώργος ο Μάτζιος. Ναι. Δήμητρα Ματσούκα, Κλέον Γρηγοριάδη. Ο Κλέωνας, ηθοποιάρα. Και λέει και κάτι άλλο. Ναι. Μου άρεσε και το άλλο που έκανε το μαφιόζο με εκείνη την ξανθιά. Με την ξανθιά την κόμενα. Ναι. Στο μπαρ. Στο πιάρα. Που έκανε το μαφιόζο. Και η ξανθιά που και η ξανθιά ήταν. Πώς λεγόταν η ηθοποιός εκείνη? Δεν τη θυμάμαι. Καλή βόμβα ήταν εκείνη. Βόμβα. Καλό βομβίδιο ήταν εκείνη. Βόμβα. Καλό βομβίδιο. Ατομική βόμβα ήταν εκείνη. Έτσι. Με ενημερώνει για τις ώρες του Μουντιάλ. Μπράβο, ρε Γιώργα, ρε. Λοιπόν. 12, 3, 6 και 9. Μισό. Οι αγώνες του Μουντιάλ. Μισό. 12 το μεσημέρι. Τι 12 είναι? Το μεσημέρι. 3 και 9. Απέτυχε τηλεοπτικά. Θα είμαι εγώ στη δουλειά 12 η ώρα και θα βλέπω μπάλα. 3 η ώρα σχόλασα ή σχολάω στον δρόμο με το μποτιλιάρισμα και θα βλέπω μπάλα. Δεν υπάρχει Μουντιάλ, ξεχάστε το. Τζένι ο Ακιμίδου. Τζένι. Η ξανθιά. Τζένι, τι λέγανε. Τζένι ο Ακιμίδου. Καλή. Πολύ καλή. Τζένι. Δυναμίτης. Δυναμίτης η Τζένι. Δυναμίτης. Βέβαια. Λοιπόν, έχει γίνει ένα θέμα τεράστιο, πάλι ναι, κοινωνικό. Ναι. Στο οποίο νομίζω ότι πρέπει να πούμε κάτι για τις κυρίες οι οποίες ακούνε. Οι κυρίες που μας ακούνε. Είναι πάνω από 80 ετών, τέλος πάντων, ας μας ακούνε. Για τις νεότερες. Για τις νεότερες. Γιατί μπορεί να το πούν στις κόρες. Στις κόρες τους, ναι. Κυρίες που είτε γριές, να το πείτε στις κόρες και στις εγγόνες. Μια πρώην παίκτη του Survivor. Survivor. Ναι. Ναι. Στείλανε βίντεο με ερωτικό υλικό και την εκβιάζανε να δώσει 50.000 ευρώ. Τι βίντεο? Ερωτικό, παιδί μου, προσωπικές στιγμές. Ναι. Λοιπόν, αντιλαμβάνομαι ότι πολλές κοπέλες ερωτεύονται και την ώρα του σεξ δεν έχουν μυαλό για τίποτα ή υπάρχουν κάποιοι πολύ κακοήθιοι οι οποίοι κρυφά βιντεοσκοπούν αυτές τις στιγμές. Ναι, αυτοί είναι. Ναι. Θα σου πω τι γίνεται. Εγώ δεν μιλάω για αυτούς, αλλά επειδή πολύ εύκολα σηκώνονται κινητά. Ναι. Και κάποιοι στην ερωτική πράξη γράφουν. Έτσι. Μην τα αφήνετε έτσι αυτά τα πράγματα. Γιατί υπάρχουν κάποιοι οι οποίοι είναι ανώμαλοι ή μπορεί να γίνουν ανώμαλοι. Πρώτον, όταν χωρίζετε, αν χωρίζετε. Να το χρησιμοποιήσει. Να το χρησιμοποιήσει βάρος. Λοιπόν, άκουδο. Για ποιο λόγο ρε κορίτσι μου να μπλέξει? Άκουδο, δεν φταίει η κοπέλα. Όχι, δεν φταίει. Κάνει έρωτα η κοπέλα. Τι ψάχνετε τη δουλάπε, άμα έχει αυτό. Πρέπει άκουδο. Να είναι εκστασιασμένη. Άκουδο, συμβουλή είναι αυτό. Κόρε έχουμε. Τι κάνει. Έχετε. Έχουμε. Ανιψιέ έχουμε κτλ. Κόρε. Οι κόρε κάνουν και αυτέ έρωτα. Όπω κάνουν οι γυναίκε, κοιμάνε τον αγωνό. Όλε οι γυναίκε είναι φτιαγμένε για το πέρασμα. Μπράβο. Μην νιώσει η κόρη σου ότι αν τη συμβεί κάτι τέτοιο θα σε έχει αντίπαλο και απέναντι. Πρώτον, δηλαδή, τυχαίνει γιατί αυτοκτονούν και κορίτσια και τα λοιπά. Δεν είναι, καταρχήν το σεξ δεν είναι ντροπή και ο έρωτας. Αυτά τα λένε οι θρησκείες και οι τράγοι να πούμε. Άκου εμένα τώρα ρε, περίμενε. Δεν είναι γαμαρτία, δεν είναι κακό να κάνετε έρωτα. Θα σου τύχει να είσαι 20 χρονών, 25 βρεις. Ένα θα κάνει έρωτα. Όλες κάνουν και όλες κάνανε. Και θα κάνουν. Αυτός λοιπόν το κάθαρμα μπορεί να πούμε να είναι τέτοιος τύπος και να σε μαγνητοσκοπήσει, να πούμε και να σε εκβιάσει. Να μπορεί να το πει στον μπαμπά της. Το νούμερο ένα. Μπαμπά, έμπλεξα με αυτό και τα λοιπά. Ο μπαμπάς να μην την πει παλιοθήλικο και τα. Στα χωριά έχει κάτι τέτοιους ανώμαλους. 500 χρόνια πίσω από τον Χριστό, να πούμε. Έχει τέτοιους. Φοβούνται οι κόρες να το πούν στον μπαμπά. Να, μπορεί να έχει μια σχέση πιο φιλική, πιο ελεύθερη. Να είναι πιο άνετη, ρε παιδί μου, η κόρη. Αυτό χτίζεται, δεν είναι. Και από μικρό παιδί. Περίμενε, ρε. Είδες αυτόν τον τράγο. Περίμενε. Ο οποίος 55 χρόνων θόπευσε μια κοπελίτσα 8 χρονών. Περίμενε, να τα πούμε μετά γι' αυτόν.
Το δεύτερο που πρέπει να κάνετε. Να το πεις, εντάξει, θα στα δώσω τα λεφτά. Στείλτε ένα ραντεβού, άκου εμένα. Με ρευστό, όπου είναι, να τα πάει η κοπέλα τα λεφτά. Και θα έχει τον πατέρα της με δύο γορίλες σαν τον Στέφανο. Θα πληρώσει δύο γορίλες σαν τον Στέφανο, ούτε δικαστήριο ούτε τίποτα, ούτε αστυνομίες τίποτα. Και να τον κάνει, τέλος πάντων, μια χειραψία. Δεν μπορώ να πω παραπάνω, γιατί μπορεί να χαρακτηριστεί ότι προωθούμε βίες και τέτοια. Εμείς δεν κάνουμε τέτοια πράγματα. Θα του κάνει μια χειραψία. Ούτε αστυνομία. Μια αγκαλίτσα. Τίποτα. Δύο γορίλες σαν τον Στέφανο, σαν τον Μαράνι. Μια αγκαλίτσα. Σ' αγαπώ πολύ. Το πρώτο πράγμα όμως, να μην φοβηθούν οι κοπέλες και ντραπούν, γιατί είναι μέσα στα. Αυτή είναι η ιστορία. Έτσι αυτοί θα εξαφανιστούν. Μόλις δύο-τρεις πάρουν το μάθημα, ο τέταρτος δεν θα πάει. Θα το σκεφτεί. Θα το σκεφτεί. Απλά θέλει δύο γορίλες σαν τον Στέφανο. Ή τον Μαράνι, αυτό στον Μπάουκ που είναι που φυλάει, το φίλο που τον Δημήτρη. Τέτοιου τύπου. Πυγμαχίες, να ξέρουν και τα. Απόδειξη, ναι, ότι προφανώς οι γονείς αυτού του κοριτσιού είχαν τόσο καλή σχέση με το παιδί. Έτσι, μπράβο. Που πήγε το παιδί και το έπε. Αυτό είναι το πρώτο πράγμα. Γιατί να το πει. Αν το παιδί φοβηθεί και ντρέπεται. Το χάσε το έργο. Το χάσε το έργο. Δεν είναι μόνο αυτό. Το χάσε. Σκέψου τι ψυχολογικά προβλήματα μπορούν να του δημιουργηθούν. Το χάσε. Τι χίλια δυο. Εγώ τη λέω κάθε εβδομάδα την κόρη μου. Θες να στείλω τον Στέφανο που θέλω να έρθω κι εγώ δεύτερο. Γιατί ο Στέφανο με τρώει στην πυγμακία, είναι καλό. Όχι, μου λέει δεν έχω κανένα πρόβλημα. Όταν θα έχεις πρόβλημα, αν έχεις, θα μου το πεις. Δεν θα κάνει. Αυτό... Θα το κρύψει και να το κάνει, τώρα... να το ράνει, κάει. Δεν είναι φιλοφρόνηση. Τι? Αυτό που έχεις κάνει με την κόρη σου, λέει ότι θα πρέπει να το κάνουν όλοι οι γονείς με τα παιδιά του. Δεν πρέπει την κόρη να πει. Όχι, γενικά. Σκάν. Με το παιδί πρέπει να είσαι φίλος. Τέλειος. Φίλος. Φίλος. Να μην φοβηθεί. Να μην φοβηθεί να το πει. Να μην φοβάται να σου πει κάτι. Να σου πω εγώ μετά αυτοί οι μάγκες που μαγνητοσκοπούν. Όχι, θα πάω στον εισαγγελέα και άμα είναι ο Λιγνάδης και κανένα ακούγια που θα κερδίσω δίκη. Οπότε ο Στέφανος, σίγουρα πράγματα. Πάμε παρακάτω. Περιδεύεται τον Κλέον Γρηγοριάδη με τον Ρόν Χαλαπίδη. Ρε φίλε, εντάξει, κάνουμε και λάθη. Ο Ρένος, με τη μούρη τη μακριά. Ναι, στο πιάρα. Ο Ρένος. Ναι, σωστό, ναι. Ο Ρένος. Σωστό, σωστό. Ο Ρένος. Hey. Συγγνώμη, θέλω να σας μιλήσω πριγόντως. Δεν έχουμε να πούμε τίποτα. Δεν σας ορκίζομαι. Δεν συνάντησα ποτέ τη γυναίκα σας. Ούτε δεν είπα τίποτα για αυτή την. Την πώς τη λένε, την Άννα. Να φιλώ, Σταύρο, κοιτάξτε. Ελάτε, μπορεί να είμαι το γυμνάσιο, αλλά δεν είμαι ούτε ηλίθια ούτε μελεξημένη. Δεν τη το είπατε εσείς. Όχι, βέβαια, μα δεν την είδα καν σήμερα τη γυναίκα σας. Πάντως να ξέρετε ότι πληγώθηκα πάρα πολύ. Να, πληγωθήκατε. Α, ναι. Εγώ ήμουν παραδομένη στα φιλιά σας και μετά τα πήρα. Γιατί φαντάστηκα ότι την έχετε και αυτή γκόμενα. Αφού ταράχτηκα τόσο πολύ που πήγα στο μαγαζί του συζύγου μου και του είπα να πάμε ταξίδι στις Μπαχάμες για να συνεχίσουμε. Κρόσε, εντάξει, πάρε γραφέ. Κι άμα ραπτόπουλο που τα βλέπεις τόσο ρόδινα, ο άλλος βγάλει πιστόλι. Δεν ξέρετε για ποιους μιλάμε, φίλε. Όχι, όχι πιστόλι να βγάλει. Τώρα θες λεπτομέρειες τώρα. Δεν για τον αέρα. Πάμε παρακάτω. Να πάμε φυλακή. Δεν για τον αέρα. Η θρησκεία μιλάει για μονογαμία. Τι θρησκεία? Μιλάει για μονογαμία. Ναι, αλλά οι παπάδες βλέπω τις χείρες, τις περιποιούνται εσείς. Στα... Δεν είναι όλοι έτσι. Ναι, εντάξει. Μη γίνεσαι τώρα. Ναι. Μονογαμία λέει η θρησκεία, αλλά οι παπάδες στα μνήματα είναι καλοί οι άνθρωποι. Όταν πρόκειται για ασφάλεια αυτοκινήτου, θέλω να ξέρω με ποιον μιλάω. Μπράβο, Γρηγόρη. Και γι' αυτό επέλεξα την Αργοβάς. Μπράβο, Γρηγόρη. Εκεί βρήκα τιμές τόσο χαμηλές σαν να τις πήρα από το ίντερνετ, αλλά με πρόσωπο. Τα παιδιά είναι ευγενικοί, επαγγελματίες και με τις καλύτερες τιμές. Παράδειγμα, ασφάλεια αυτοκίνητου 1.300 κυβικά με πλήρη οδική βοήθεια με 145 ευρώ το χρόνο. Τηλεφωνήστε τώρα στο 2310-300-305 και βγείτε αμέσως κερδισμένοι και πάνω απ' όλα ασφαλείς. Το 2310-300-305 είναι δικά σας. 9.55 και όλο το μήνυμά στο 54.045. Όχι, φίλε, με 25 λεπτά του ευρώ τη χρέωση του μηνύματος. Μετρόπολης 95,5 στο ποστάρισμα της σημαίνει στο κομπή. Όχι, για 10 απορριμματοφόρα που έβγαλε ο Ζέρβας καινούρια, δεν τα χρεωνόμαστε. Το ψάξα, γιατί μου είπαν μήπως τα χρεωθούν. Ήταν μια επιδότηση από κάπου, δεν θυμάμαι. 10 καινούρια απορριμματοφόρα δεν τα χρεωνόμαστε εμείς. Αν τα χρεωνόμαστε, θα το λέγαμε. Πάμε παρακάτω. Έτσι. Ωραίος. Ναι. Πήγαμε. Καλημέρα μας τον φίλο. Καλησπέρα. Έλα, καλησπέρα, φίλε. Καλησπέρα, παιδιά. Κλείσε, αν έχει καλοσύνη, λίγο το ραδιόφωνο, ναι. Ναι, ακούγομαι. Μάλιστα.
Λοιπόν, συμφωνώ απολύτως για αυτά που είπατε για τα κόρη και παιδιά, γιατί έχω και εγώ κόρη. Πολύ ωστό σπουδί. Ακούς. Μάλιστα. Όποτε θέλει. Συμφωνώ, σου λέω απολύτως. Ναι. Όχι αυτό λόγω... που δεν είπες μόνο και θα έπρεπε να πεις, είναι τι έγιναν τα λεφτά από τον αέρα, νεροκοπρόσκυλο. Παρακάτω. Καλησπέρα. Ναι. Καλησπέρα, παιδιά. Καλησπέρα. Κωστή, το κακό έχει παραγίνει αυτό το πράγμα τώρα με τη θόπευση και με το διασμό και με την γυναικοκτονία και δεν ξέρω εγώ τι. Την έχει δει ο καθένας στεγνώνει το μυαλό, ας πούμε, και κάνει. Εδώ θα πρέπει να αλλάξει το νομοθετικό πλαίσιο. Τι χαϊδεύουνε, ρε φίλε. Το άλλο 55 χρονών στη Χαλάστρα πήγε στο παιδάκι 8 χρονών. Τώρα τι πίνει να τον βάλει αυτό. Κωστή, τώρα εγώ είχα ένα περιστατικό στον κύκλο μου πριν 1,5 χρόνο που ο θήτης ήταν καθηγητής σε Λύκειο, ήταν παντρεμένος με δύο κόρες. Ναι. Και η γυναίκα του ήταν δικαστικός, δηλαδή η ευυπόλυπτη οικογένεια δεν πάει καν το μυαλό σου. Φρεδένε, ναι. Φοβόταν να το πει στον μπαμπά της. Ορίστε. Αυτό πρέπει, αυτό πρέπει να κερδίσουμε. Αυτό πρέπει να κερδίσουμε. Να μην φοβούνται να μας το πούνε. Ναι, αλλά δεν γίνεται όμως και με την αυτοδικία, Κωστή. Γιατί εσύ, ας πούμε, μπορεί να θα πάνε το ρίξει ένα μπουμίδι, αλλά να σε φύγει μια το σκοτώσει και να πάει φυλακή χωρίς λόγο. Ρε φίλε, τώρα να σου πω κάτι. Αυτά στον αέρα δεν λέγονται τώρα, αλλά. Αλλά ναι. Το πρώτο πράγμα που. Να μην τα λέμε στον αέρα αυτά, αλλά το πρώτο πράγμα. Το κάνει αυτό, το πιάνουν και την άλλη μέρα είναι έξω. Αυτό είναι το πρόβλημα. Άμα το πιάνουν έξω, τότε πρέπει να βρεθεί άλλη λύση. Ναι, δηλαδή. Άμα δηλαδή σε μια χώρα. Σε μια χώρα που υπάρχει ο νόμος, εφαρμόζεται κτλ. Καμιά αυτοδικία δεν θα πάρει το μυαλό του άλλος να κάνει κτλ. Το κατάλαβε. Είναι σπάνιο, ρε παιδί μου. Ναι. Δεν θα είναι καθημερινό φαντάζομαι. Ναι, τώρα ναι. Ξέρεις τι πρόκειται στη Σκιώνη, τώρα ακούγα στο ράδιο το πρωί. Με τον 24χρονο, με τη 14χρονη. Τη 14χρονη τη βίασε, λέει, στην παραλία της Σκιώνης. Όριστε. Που αν δεν κάνω λάθος, πρέπει να είναι και στη Χωριανή, ας πούμε, οι δυο τους εκεί πέρα. Και τώρα η μάνα αυτούνου μπορεί να έχει την Παναγία και τον Χριστό και να επικαλούνται και κατηχητικά και τέτοια. Είναι ανοίξουν μπουρνούτια που λέγατε το πρωί με τον Κουλιανό. Κάτι πρέπει να γίνει. Κοίταξε, εγώ αν μου δίνανε στην κυβέρνηση θέση. Ναι. Θα την έκανα σε μια εβδομάδα. Θα την έκανα σε μια εβδομάδα, αλλά αυτά που θα έκανα είναι θα φτιάξω οίκους ανοχής και με ΕΣΠΑ ή και με το φορολογούμενο πολίτη. Θα φτιάξουμε οίκους ανοχής για αυτούς οι οποίοι μπορούν να δημιουργήσουν προβλήματα στην ελληνική κοινωνία. Εάν υπήρχαν οίκοι ανοχής, από τα αρχαία πάρα πολλά τέτοια πράγματα θα τα γλιτώναμε. Δηλαδή το προφανώς ο 25χρονος τώρα, ας πούμε, που βίασε τη 14χρονη δεν ήξερε ότι σε μισή ώρα θα το πιάσουν. Ναι. Τι να πω. Παρόλο που δεν τι έκανε, ρίσκαρε το βιασμό για να το πιάσουν, ας πούμε. Τίποτα. Το έκανε με η Ευρωπαϊκή Ένωση, τα λεφτά που δίνει εδώ θα πρέπει να αναβαθμιστούν οι οίκοι ανοχής. Δεν είναι αυτά οι οίκοι ανοχής εδώ που εγώ περπατάω το βράδυ με το αμάξι, πάω και στο μοναστηρίο κτλ. Είναι τραγωδία, φίλε. Δηλαδή με το που στα 15 μέτρα να τη χαιρετήσεις, κολλά σύμφυλη αυτή. Δεν είναι μόνο αυτό, φίλε. Μιλάμε τώρα τραγωδία. Περίμενε. Όταν ήμασταν πιτσιρικάδες και γνάμε τσάρκες κάτω. Άλλο αυτό. Λοιπόν, δεν υπήρχε η εγκληματικότητα στο βαθμό που υπάρχει σήμερα. Όχι. Δηλαδή, ήμασταν σχολείο και κάναμε τσάρκα τη γνωστή. Τη γνωστή, ναι. Θελομπού. Ναι. Λοιπόν, ναι. Χαβαλέ, χουλιαμά αυτά. Σήμερα δεν ξέρεις ποιον θα συναντήσεις, τι θα βρεις. Υπάρχει. Πάνε στη μοναστηρίου να ζητήσεις τον έρωτα. Βράδυ. Εγώ δεν πάω. Εγώ δεν περπατάω εκεί. Φοβάμαι. Μόνος μου. Φοβάμαι να πάω. Πρέπει να φοβάσαι. Τι να σου κάνω το μάγκα. Φοβάμαι. Ναι. Θα βγει καμιά γέλα σε κατασπαράσεις. Θα σε πάνε λάκα. Ο χαμπάρι δεν πάρεις. Εγώ πρέπει να κάνουμε κάτι αρθινέλου του μόλι πάντως, γιατί το πράγμα ξέφυγε τελείως. Μετά τον COVID, θα σου πω κάτι, μετά τον COVID έχουν χαζέψει. Εδώ έγινε επώνυμη καταγγελία από έναν φίλο μου, τον οποίο του την πέσανε 20 άτομα, έβγαλε το όπλο για να φύγουν πυροβόλους στον αέρα και τρέχει με δικαστήρια. Τι συζητάμε. Το αυτοί οι 20 του κάναν μήνυση δηλαδή. Καλησπέρα, παιδιά. Άστο. Άσε καλά. Άστο. Καλησπέρα. Την ξέρω την υπόθεση. Ναι, αλλά ο φίλος σου πρέπει να έχει άδεια οπλοβορίας. Άμα δεν έχει. Ρε, κινδύνευε η ζωή του εκεί. Ναι, ρε, κοκκινονόμος λέει να έχει άδεια οπλοφορία. Κινδύνευε η ζωή σου. Υπάρχει ένα λόγο. Κυνήγησέ τον για την οπλοφορία, όχι για, για απόπειρα ανθρωποκτονίας. Αυτό πρέπει να είναι καλό δικηγόρο. Δεν μπορεί να πάει με τον δικηγόρο της γειτονιάς, θα πάρει έναν καλό. Καλησπέρα. Τι καλησπέρα. Πώς έχεις όπλο και δεν έχεις καλό δικηγόρο, πώς θα γίνει. Άμα έχεις όπλο, δεν θα έχεις το δικηγοράκο της Χουρμούζη. Καλησπέρα. Έτσι είναι. Καλησπέρα. Καλησπέρα, παιδιά. Καλώς τον. Τι κάνουμε. Καλά, εσείς. Θα αλλάξουμε λίγο. Κλίμα. Το κλίμα. Βεβαίως.
Επειδή είμαι Ολυμπιακός και θέλω να πω για τον πρωταθλητή που βγάζει στην Κωστή. Ναι. Διαφωνώ σε ένα πράγμα όμως. Να ακούσουμε, ναι, βεβαίως. Έχει ρίξει ένα σωρό λεφτά ο Μαρινάκης. Ναι. Το μπάτζετ του και των τριών είναι υπερτριπλάσιο του Ολυμπιακού. Αυτό είναι διαφωνώ. Και πήρε προπονητή, δηλαδή δεν τα παρατάει. Όχι, δεν έχει εγκατάλειψη ο Ολυμπιακός. Αλίμονο. Δεν εγκαταλείπει τίποτα. Κακός προγραμματισμός, συγγνώμη. Φυσικά αυτό είναι κραγελαφικό. Βλέπω μπάλα 42 χρόνια. Τέτοιο πράγμα δεν έχει. Να παίρνει παίκτη το καλοκαίρι και να τον δίνει δανεικό. Να παίρνει όνομα, α πούμε, από την Ατλέτικο Μαδρίτης και τώρα να καταλήγει στα αθλήτητα. Δεν υπάρχει πρόβλημα. Αυτό ξεκίνησε από τότε που έφυγε ο Μοδέστος. Α, μπράβο. Από το στόμα αυτό. Το κακό ξεκίνησε από το Μοδεστό. Έτσι. Αυτό μου πήρε τώρα ξανά πίσω στον Ανικό. Λέγω θέλει να συμμαζέψει ξανά τα πράγματα. Βλέπεις ότι ο Καρεμπέ και λέγανε κύκλοι κάτω ότι βολιδοσκοπούσαν τον προπονητή του Μακάμπι Χάιφα. Αλλά και αυτό δεν είναι προγραμματισμό. Δηλαδή, και αυτό είναι λάθος επικοινωνιακό για τον καινούργιο προπονητή. Δηλαδή είναι μεγάλο λάθος. Δηλαδή σαν να δικαιολογούν, με συγχωρείς, ξέρεις τι είναι αυτό εδώ. Αυτό είναι μαχαιριά κατά του Μίτσελ. Γιατί αυτοί που διαμαρτυρόταν εναντίον του Μίτσελ, τους λένε εμείς θέλαμε τον άλλον, αλλά δεν ήρθε. Και πήραμε αυτόν αναγκαστικά. Μα να το ξέρει και ο ίδιος ο Μίτσελ. Ο Μίτσελ στα ζήτητα ήταν. Απλά ο Ολυμπιακός πήρε έναν άνθρωπο ψυχολόγο, στην Αλκέτα Παναγούλια, στην Καζιμίρ Γκόρσκι παλιότερα. Ναι, γιατί ο Καπαναγούλιας προπονητής. Μην αποδειχθεί ξαναζεσταμένο. Φίλε, μην αποδειχθεί ξαναζεσταμένο φαγητό. Εντάξει. Όχι, το ζεσταμένο φαγητό έχει δύο όψεις. Και τις δύο όψεις, ας πούμε, να δεις και του Μπάκεβιτς και του Βαλβέρδη που ξαναγυρίσανε. Απλά αυτή τη στιγμή ο Ολυμπιακός είναι ένα σημάζεμα στα αποδυτήρια και έναν άνθρωπο να τους. Δεν μπορεί τώρα να μην. Το σημάζεμα έγινε παλού, αν μου επιτρέπεις. Φύγανε κάποιοι άνθρωποι που για μένα καλώς φύγαν. Καταλαβαίνεις τι εννοώ. Δεν χρειάζεται να ονόματα τώρα. Τώρα δεν μπορεί να μην ξεσηκώσει τον Μαρτσέλο ή τον Χάμε Ροντρίγκες. Δεν μπορεί να του. Δηλαδή, είπε ο άλλο προηγουμένω, για πλάκα μπορεί να βγει 10 πόντου μπροστά. Προσπαθεί να δημιουργήσει και είναι το δικό του ασπέν. Σαν ομάδα όμως, γενικότερα, θεωρώ ότι η πιο επικίνδυνη ομάδα είναι ο Άρης από άποψη ταλέντου και η ΑΕΚ μπαίνοντας στο καινούριο γήπεδο την Αγία Σοφιά. Ο Παναθηναϊκός θα είναι ευχαριστημένος. Πέρσι πήρε το κύπελο όπως το πήρε. Η μεγαλύτερη ομάδα που απέκτησε μέχρι να φτάσει στο τελικό ήταν η Λαμία, από Αγροτικό Αστέρα κτλ. Και πιστεύω ότι έχει βάλει ήδη τις βάσεις για τα επόμενα 2-3 χρόνια να χτυπήσει τίτλο. Να είσαι γερός. Γνώμη μου, να είσαι γερός. Εσείς καλή εκπομπή, μπράβο σας. Συγχαρητήρια, φανατικός θαυμαστής και των ποιών. Και καλή συνέχεια, παιδιά. Καλή συνέχεια. Διάλειμμα και επιστρέφουμε. Επιστρέψαμε και οι γραμμές είναι και πάλι δικές σας, το 2310 για 3 εντάρια. Δύο ειδήσεις επί του πιεστηρίου. Ελεύθερος ο παιδί 5χρονος, ο οποίος κατηγορήθηκε για το ότι θόπευσε το 8χρονο κοριτσάκι. Και η άλλη είναι ότι μου ήρθε μια είδηση ότι αποσύρεται η ελληνική πανεπιστημιακή αστυνομία. Η Ελλάδα όμως διαψεύδει τα δημοσιεύματα αυτά και λέει ότι όχι, δεν αποσύρεται. Η πανεπιστημιακή αστυνομία εννοείται η κανονική αστυνομία. Οι αστυνομικοί που έχουν εκπαιδεύσει χωρίς όπλο. Έχω μπερδευτεί. Ναι. Δύο αστυνομίες υπάρχουν. Ναι. Δηλαδή η μία είναι η πανεπιστημιακή. Και η άλλη είναι κανονική. Η οποία τους δέρουν με ό,τι όποιος θέλει, γιατί δεν έχουν όπλο. Ναι. Και η άλλη είναι Ωραία. Ποια απεσύρθη από τις δύο? Δεν απεσύρθη, έτσι λέει η Ελλάδα. Το ρεπορτάζ. Το ρεπορτάζ έλεγε ότι η πανεπιστημιακή αστυνομία αποσύρεται. Και πηγαίνει άλλη αστυνομία. Όχι. Ότι αποσύρεται η πανεπιστημιακή αστυνομία μετά τις αντιδράσεις που είχαμε. Ναι. Και η Ελλάδα σου διαψεύδει. Να δούμε τι θα ισχύσει. Ναι, κόκκινε, πάλι τα ίδια. Δύο αστυνομίες είναι εκεί. Ναι. Η μία είναι η πανεπιστημιακή ναι. και η άλλη είναι με τα μάτια. Πηγαίνει όταν του φωνάξουν. Άρα πάβει να υπάρχει η πανεπιστημιακή σύμφωνα με το ρεπορτάζ που διαψεύδει η αστυνομία. Και άμα γίνει μανούρα, έρχονται τα μάτια. Αυτό θες να μου πεις. Μάλλον. Ωραίο κόλπο. Πάμε στον κόσμο. Πάμε στον κόσμο. Καλησπέρα. Μάλιστα. Καλησπέρα, χαμιάριδες. Τι είπε. Πού παίρνεις, ρε, στο καφενείο, είσαι ρε βλάχο. Πάρ' το Βόδι όρθιο. Μανόβοδο. Βόδι μανό. Πού παίρνεις, στην Ανατολική Στράκη, που είναι σουγίσκι, να πούμε. Στην ταβέρνα του Περκεμέησε, να πούμε. Κυλιγμένο. Πόσο πάω και αυτός ο πάω. Το παρισμένο. Πάμε επόμενη γραμμή. Παρακαλώ. Καλησπέρα σας. Καλώς το λόγιο φιλόσοφο της εκπομπής. Πώς πήγαν οι εξετάσεις, καλά?
Ναι. Εντάξει. Ας τα πούμε καλά. Εντάξει, ωραία. Τέλος, θα κάνουμε κάτι πραγματάκια θελητά. Εντάξει, εντάξει. Κουσούρια μετά τα 50 ναι. Βγάζουν όλοι. Πάμε παρακάτω. Ναι, 55 μας δεν είμαστε 50. Λοιπόν. Τέλος πάντων, κοίταξε, αυτό που λέει τώρα για να προσέχουν τα παιδιά μας. Εσύ Κώστα δεν μπορείς να είσαι πάντο και πάντα, αλλά τουλάχιστον το μήνυμα με τα παιδιά δεν μπορεί να προσέχει. Είναι καλό να γίνεται. Να είναι, είναι καλό να, να είναι να φίλος με το παιδί. Όχι να... μόνο και κόρες να έχεις και ο δικός μου 25 χρονών, αλλά άμα με τον μπάσκετ μέσα στα τσακάλια της νύχτας και δεν του πάνε λάχαμα, κατάλαβες. Εγώ γιατί νίκαζα εκεί στη, απέναντι από το Μανάβη Κουτουμάκη νίκαζα. Εκεί όλα τα καλά τα παιδιά και ποια περιοχή είναι το Μανάβη Κουτουμάκη? Στην Παπαργοπούλου, εκεί, Ειρήνη και Παπαργοπούλου. Πού είναι, η οδό Ειρήνη? Πίσω από το Διόν, το τέτοιο, το σινεμά. Ω, εξαιρετική περιοχή. Στο Far West, γιατί δεν πήγε το νοικιάσει. Μπράβο, στο Far West. Στο Far West δεν το πήγε καλύτερα το νοικιάσει. Στην οδό Ειρήνη. Εκείνη δεν πρέπει να λέγεται οδό Ειρήνη. Οδό πολέμου έπρεπε να τη λένε. Ναι, ναι, κατά και εσύ ρε βλάχο από τι αίρε, στην οδό Ειρήνη πήρε το. Εκεί τι να κάνω, Κώστα, εκεί βρήκα σπίτι. Μπα. Τι ντοματός μου έχει το κεφάλι σου. Μετά πήγα σχολή του. Βρήκε φθηνό σπίτι, τσιγκουναρά σε ρέι. Καλά, σκουβαρτά σε ρέο, υπάρχει όλη γύφτη, τσιγκούνι δεν είστε. Όχι, καλά. Τι βρήκε φθηνό ενίκαιο στην οδό Ειρήνη, σου λέει εδώ είμαστε. Μόλι είδε του πυράγχα εκεί. Του τετραρούθρου να πούμε, φοβήθηκε. Γελά. Ποιο ναι, είχαμε καλά άγουστα εκεί. Και μάλλον το Μανολάου τον ακολουθάει Κώστα και ο Βρυσάλικο. Ο Βρυσάλικο. Εγώ θα έστειλα και το μπουκαλάκι εξωρία. Ένα πουλάκι με είπε. Εντάξει. Και ο Βρυσάλικο μάλλον για, φευγό, για φευγιό τον έχει ο χοντρός. Ρε εσύ. Εσύ έκανε μαγιά αυτός καλή. Περίμενε. Θα πήρε, πήρε παίχτες και τώρα βγάζει πάλι το εδεξαμείο. Θα σου πω ένα πράγμα. Πας και παίρνεις ένα παίκτη ο οποίος είναι τραυματίας τρία χρόνια. Είναι ζαριά. Είναι ζαριά. Πας και παίρνεις ένα παίκτη ο οποίος έχει να παίξει τρία χρόνια. Είναι ζαριά. Θα χάσει το προτάσμα ο χοντρός. Και θα πανηγυρίζουν που πήραν τον Μαρσέλο. Ναι, ναι, ναι. Μα αυτή είναι, μα αυτή είναι όλη η μαγιά του Μαρινάκη, ρε φίλε. Η μαγιά του Μαρινάκη αυτή είναι. Έφερε τον Μαρσέλο γέρο, έφερε τον Μαρσέλο χοντρό, πήγαν τα χαϊβάνια εκεί πέρα σαν τους κανίβαλους εκεί. Καλά είπε μια, πώς τη λέγανε, δεν θυμάμαι. Εδώ σου καλά σε έβαλε αφάνα με μαύρα μαλλιά και βγήκε στην εκπομπή μου. Πλάκα, ρε. Τέλος πάνω. Δεν το βλέπω. Κοίταξε Κώστα, εμένα ο Ολυμπιακός θα κάνει ομάδα μετά τις, διακοπές. Τα Χριστούγεννα εννοώ, έτσι. Εσύ τώρα πρέπει να πάρεις το Βάζελο, αν μπορέσεις, να είσαι στα ουράνια. Αν πάρεις το Παναθηναϊκό, πιστεύω, χλιτώνεις γκρίνια, να... Πετροβόλη. Ναι, ναι. Εγωπάθεια. Εσωστρέφεια. Ο Λουτσέσκου που φαίνεται θα αρχίσει να παίρνει από τη β' ομάδα. Ρικάρντο πίσω, Κουαλιατά πίσω. Γιατί ρε φίλε δεν βγαίνει με τις αιμονές του, δεν βγαίνει φέτος η χρονιά. Καλά. Τα λέμε περαστικά. Τον έχουν σφίξει. Τα λέμε. Πάμε επόμενη γραμμή. Δεν μου λες. Ναι. Ποιος είναι ο επόμενος προπονητής ο οποίος θα πάει στην ενεργεία? Και τι παίζει μεταλλική φωνή. Πειράζει, το ρώτησα έτσι. Ποιος είναι ο επόμενος προπονητής που βλέπεις να μην έχει ημέρα? Ο Σπανός. Σπανός. Πάμε παρακαλώ. Την Κυριακή τελειωμένος. Έλα. Εγώ είμαι. Μάλιστα. Έλα ρε παιδιά, καλησπέρα. Καλησπέρα. Λοιπόν, από Αθήνα τηλεφωνώ, Τάσος είμαι. Έλα. Λοιπόν, τώρα στο τελευταίο που είπες για τον Ολυμπιακό που λες να πάρει τον Παναθηναϊκό. Λοιπόν, άκου να δεις εγώ... Τον ΠΑΟΚ, τον ΠΑΟΚ. Το? Τον ΠΑΟΚ να πάρει τον Παναθηναϊκό. Α, ο ΠΑΟΚ να πάρει τον Παναθηναϊκό. Α, sorry, γιατί νόμιζα για τον Ολυμπιακό τι είπες. Τέλος πάντων, γιατί... Να πω αυτό που ήθελα, ότι εμένα ο φόβος μου ο μεγάλος ήταν να μην προλάβει τη διακοπή ο Ολυμπιακός του Μουντιάλ και δεν παίξει λεωφόρο. Τελικά το πρόγραμμα τελικά ευτυχώς παίζει αρχές Νοεμβρίου, πριν τη διακοπή. Το, ναι, λοιπόν, εκεί, το περιμένει. Εκεί θα γελάσει ο κάθε επικραμμένος. Αυτή τη στιγμή για μένα ο Ολυμπιακός δύο χρόνια δεν έκανε προετοιμασία. Αυτή η ομάδα δεν στρώνει. Πριν τη διακοπή. Σωστό. Ο Θεός ο ίδιος να κατέβει προπονητή. Δεν μπορεί, ναι, σωστό. Σωστό. Δεν στρώνει αυτή η ομάδα. Αυτή η ομάδα έτσι όπως είναι τώρα και πάει με στη λεωφόρο αρχές Νοέμβρη, σου λέω θα γελάσει ο κάθε επικραμμένος. Εγώ αυτό περίμενα. Λοιπόν, όσο για τον Μαρσέλο, ο προηγούμενος προπονητής, αν είχε ακούσει, είχε πει ότι θα τον άλλαζε θέση. Δηλαδή θα τον έβαζε στο εσωτερικό χάφ. Ναι. Γιατί. Πιο λίγες διαδρομές. Τα εργομετρικά του
είναι για κλάματα. Δεν μπορεί να κάνει είναι 70 μέτρα, 80 μέτρα, να κλείνει ναι. μέσα, να γίνεται δεκάρι και να έχετε διαγώνια. Με τρεις θα έπαιζε ο Ολυμπιακός και θα τον κάναν πίσω στο ρωτήρι. Έτσι ακριβώς. Γιατί τα εργομετρικά του είναι τέτοια που δεν μπορούσαν να το ανεβάσουν. Τα μάγουλα τα είδε. Ναι. Χρειάζεται εργομετρικά να το δεις. Το μάγουλο. Πώς θα παίζει την πλευρά όλοι αυτοί του άνθρωπου, για πες μου, υπάρχει περίπτωση. Για πλευρά. Ούτε μέσα από τον δεύτερο. Σαν τρίτο εσωτερικό χαφ σε 4-3-3 και εκεί ο μπροστά έπρεπε να κάνει χιλιόμετρα να τον καλύπτει για να βγαίνει αυτό. Ολόκληρο μπέρδεμα είναι. Μπέρδεμα δεν λες τίποτα. Λοιπόν, και κάτι να βάλει το Μασούρα από εκεί, να έρχεται το Μασούρα να κάνει το χαμάλι, να βγαίνει αυτό σαν δεκάρι. Είναι μπελά μεγάλο. Μπελά μεγάλο. Δεν φτιάχνει με τίποτα αυτό. Άστο. Λοιπόν, κάτι τελευταίο για το Μουντιάλ που είπατε ότι αν θα το δει ο κόσμο. Εγώ θα σου πω κάτι. Ποιο θα το δει. Είναι... Κανένα δεν το δει. Περίμενα να σου πω. Χειμώνα είναι. Σκοτάδια μέσα στο σπίτι θα έχει. Το μόνο που θα δουλεύει θα είναι τηλεόραση για φω. Εγώ σου λέω να το βλέπανε. Ξέρετε ποιο θα δίνει το Μουντιάλ. Ο Αντένα. Ο Αντένα. Ξέρετε ότι τα περισσότερα παιχνίδια είναι επιπληρωμή. Το ξέρουμε. Και έχουν ελεύθερα μόνο κάτι σημερινό σε ενεργάτη. Για μην πληρώσω τον Αντένα τον Κυριακό, να τον κάνω μάγκα. Γι' αυτό σου 12 το μεσημέρι και 3 το μεσημέρι να δω τη Βενεζουέλα και την Αίγυπτο. Άντε. Καταλαβες. Στρελός. Μα είναι βλάκες. Στο μάρκετινγκ του Αντένα είναι μπούφι. Δεν ξέρουν ότι πουλάει το μίσος, η αντιπαλότητα, το πάθος. Το κουτσομπολιό και θέλουν να παίξουν τώρα ευρωπαϊκό ποδόσφαιρο, την κουλτούρα του Έλληνα, ο οποίος είναι να πούμε μαχόμενος εναντίον του αντιπάλου, τίποτα δεν θα βγάλει. Σαν το ΠΑΟΚ TV θα γίνει. Σαν το ΠΑΟΚ, εγώ δεν δίνω φράγκο. Υπάρχει και κάτι άλλο. Εγώ που είναι δουλειά μου, φράγκο δεν του δίνω. Υπάρχει και κάτι άλλο. Θα περιμένουν όλοι, θα περιμένουν όλοι να δουν τα ημιτελικά και τον τελικό που είναι ανοιχτά. Υπάρχει κάτι άλλο. Α, δω τον ημιτελικό, υπάρχει και κάτι άλλο σοβαρό. Ναι. Πώς θα πάει κάποιος στο Κατάρ με τις τιμές που υπάρχουν εκεί? Μπορεί να πάει ο απλός φιλάθλος? Μόνο οι έχοντες και κατέχοντες. Άλλο, θα βλέπεις τις εξέδρες τους Βεδουίνους με τις μαντήλες να πούμε. Καταλαβαίνεις. Οι ανθρώπους οι οποίοι έχουν μεγάλη τραγωδία και μισή. Μουντιάλ χωρίς καλοκαίρι δεν υπάρχει. Σε ευρωπαϊκή χώρα πρέπει να γίνεται. Μουντιάλ του Μεξικό να πούμε της Ισπανίας, της Ιταλίας. Τότε αυτά ήταν Μουντιάλ, όχι αυτά εδώ πέρα. Μεξικό, πλάκα κάνεις. Κατάρ, στο νησί εκεί πέρα. Κατάρ στο Κατάρ. Παρακαλώ. Η ώρα το μεσημέρι ο άλλος θα δει μπάλα και θα πληρώσει τον Κυριακού. Ρε Κυριακού, ποιον έχεις εκεί πέρα στο επικοινωνιακό κομμάτι? Να τον αφήσω να εξεταστεί ώρα στη φυσική, στα μαθηματικά και στη χημεία. Τι να δω το έργο να σας πληρώσουμε. Φράγκο δεν δίνουμε. Φράγκο. Ναι. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Κώστα, εσύ προτιμάς το 4-4-2 ή το 3-5-2? Ποια ομάδα? Αναλόγως για την ομάδα. Όχι, δεν λέω για ομάδα, λέω για τα μπουνίδια που θα φας. Από σένα θα φάω μπουνίδια. Άντε βρε αγοράκι μου. Περίμενε. Άντε ρε αγοράκι μου. Α, το κάνουμε, πότε θέλεις. Πότε θέλεις. Πού να κρατήσεις τη γραμμή. Πού να έρθεις. Τα λεφτά σε μένα. Ναι. Και παίξε ξύλο με τον και θα πληρώσω τον νικητή. Να παίξουμε ξύλο και τον νικητή. Και θα κάνεις και ένα χαρτί ότι άμα σε κατεβάζω τα μούτρα, δεν με κάνεις και μήνυση. Καλησπέρα. Γιατί ας τα κατεβάζω άμα σε βρω τα μούτρα εσένα. Έλα φίλε, ναι. Που μου βγήκε με τη γυναικωτή φωνή να μα κάνει τον πυγμάχο εδώ πέρα. Γυναικωτή. Ναι. Έλα, φίλε, καλησπέρα. Είσαι και κρύο συν τη άλλη. Και ανέραστο. Χαίρετε, κύριε. Έλα, βρε πατέρα μου, εσύ είσαι. Από πού παίρνει αυτό, τι τηλεφωνία έχει? Πληρώνει τηλεφωνία, εσύ. Φύγει όπω είσαι. Πάνε διαμαρτυρήσουν στο κοντινότερο κατάστημα ότι δεν έχει τηλεφωνία. Εγώ ξέρω ποια εταιρεία έχει, αλλά δεν μπορώ να την πω. Πάμε επόμενη γραμμή, ναι. Εγώ ξέρω ποια εταιρεία είναι. Α, δεν λέει. Αλλά δεν λέω. Δεν το λέει, δεν το λέει. Όχι. Παρακαλώ. Μάλιστα. Ναι, καλησπέρα, εγώ είμαι. Εσύ είστε. Ναι, εγώ ήθελα. Και εσύ χειρότερη τηλεφωνία δεν μπορούσατε να βρείτε, κύριε. Μια χαρά. Από το δρόμο παίρνω, ρε παιδί. Α, συγγνώμη. Γι' αυτό από το δρόμο. Μία ερώτηση και θα κλείσω για να μην κρατάω και γραμμή πολύ. Μάλιστα. Ήθελα να μου πείτε και οι δύο παλιοί στο ποδόσφαιρο, σήμερα έτσι όπως είναι οι ομάδες. Ποιες είναι οι ομάδες που έχουν το παλιό 8-10, το οποίο θα γυρίσει πίσω, θα μαζέψει μπάλα και θα κάνει παιχνίδι, θα στρώσει παιχνίδι? Αυτή είναι μία ερώτηση. Ο Ολυμπιακός με αυτό τον κοντό. Και η δεύτερη είναι ποια ομάδα έχει παίκτη που έχει μεγάλες μπάλες. Ο Παναθηναϊκός. Επειδή ο κόκκινος είναι παλιός και εγώ είμαι ακόμα πιο παλιός. Ο Παναθηναϊκός με center back τον Μάγκνουσον που δεν παίζει, τον Μπέρες τον εξάρι που παίζει και τον Χουάνκαρ ή τον Γκάνεα που παίζουν.
τρεις παίκτες έχουν τη μεγάλη παλιά από την πίσω γραμμή. Ο Παναθηναϊκός. 35-40 μπάλες. Έχει μόνο ο Παναθηναϊκός. Και ο Φαμπιάνο έχει καλή μακρινή παλιά. Ο Φαμπιάνο του Άρη. Τι να κοιτάξει. Εγώ θυμάμαι από τα παλιά, τώρα είμαι 60 χρονών, εκείνο που θυμάμαι με μεγάλες μπάλες από τα δικά μου τα χρόνια ήταν ο Αντωνίδης του Ηρακλή, αν το θυμάται ο κόκκινος. Δεκαετία 70 ήταν που φίλε, στην καλύτερη μακρινή παλιά που έχω δει, την είχε ο Δωμάζος. Έχει κάνει παιχνίδι προς τιμή του Χατζηπαναγή η Εθνική. Ήρθε τότε 60 χρόνια πόσο ήταν και έκανε 60 παλιά. Την καλύτερη μακρινή, η οποία έφτασε μπροστά στο ποδόσφαιρο. Την καλύτερη μακρινή παλιά στο επαγγελματικό ποδόσφαιρο. Δυστυχώς δεν τον χωνεύω καθόλου. Ο Τσάρτας. Είναι ο Γκαρσία του ΠΑΟΚ. Ούτε ο Τσάρτας δεν είναι. Ο Γκαρσία μπορούσε να βρει 60 μέτρα το Βιερίνια να βγαίνει από τα εξτρέμ στα φορ να του τη στέλνει συστημένη. Ούτε ο Τσάρτας ούτε ο Πάτρας. Ούτε ο Δωμάζος, ούτε κανένας Χατζηπαναγής. Ο Γκαρσία του ΠΑΟΚ. Ο Παύλο Γκαρσία. Την καλύτερη 50-60 παλιά. Μόνο αυτός. Άστε το παραμύθι. Άστε τώρα το Δωμάζο εσύ. Πού τον είδες το Δωμάζο να παίζει μπάλα, ρε. Το φιλικό της Αθηνικής. Ποιο φιλικό, ρε κόκκινε, στις Παλέμαχους. 99. Στις Παλέμαχους είναι. Ο Δωμάζος 80 χρόνια θα μας. Έκανε 60 παλιά. Τρελάθηκε, ρε. Μα την έκανε. Ρε, στην μπάλα πάνω. Για ποιο Δωμάζο Παλέμαχο μου λες. Ο Γκαρσία του ΠΑΟΚ. Και διαφωνώ για τον Τσάρτα, είχε τρομερή μακρινή παλιά. Είχε και ο Τσάρτα. Μυρογνωμόνιο. Ναι. Ο Γκαρσία είναι καλύτερη. Τι να πει, ο Γκαρσία ένα πράγμα είχε, ρε μεγάλο. Αυτό το 60 μέτρα παλιά. Και κρατούσε την μπάλα, δεν μπορούσε να του την πάρει. Με τίποτα. Είπαμε για τον Παναθηναϊκό, άλλες ομάδες με μεγάλες μπάλες δεν υπάρχουν. Ο Άρης πήγε να το κάνει. Ο Άρης το έκανε πολύ ωραία με τον Ολυμπιακό. Πήγε να το κάνει, αλλά δεν έχει center for μεγάλο να παίξει πλάτη, να την πάρει την πρώτη πάσα, να τη δώσει πίσω και μετά ξανά μανά. Γρήγορη δεύτερη πάσα να βγουν 3-3 δεν έχει. Εκ τον Μπάλμα και τον Γκρέι. Για να παίξει την κόντρα, για να παίξει την κόντρα, πρέπει να έχει ένα center for. Να παίξει κόλο πλάτη, να την πάρει την πρώτη πάσα, μην του την πάρει ο στόπερ, να την κρατήσει, να δώσει μια μικρή πάσα πίσω και ξανά να ξαναγίνει μια επίθεση σε δεύτερο χρόνο. Πάμε επόμενη και γραμμή. Και ποιος άλλος την έχει, ποιος παρότι είναι. Δεν είναι ούτε ο Χρέου, ο Βαλμπουενά. Ποιος? Ο Βαλμπουενά. Έχει τρομερή μακρινή παλιά. Ο Βαλμπουενά είναι πολύ καλός στο να αλλάζει το παιχνίδι ποιότητα, ναι. Από τη μια μεριά στην άλλη. Κάθετες και τέτοια δεν τον έχω για πολύ να τις κάνει. Την καλύτερη μικρού, από τη μια μεριά στην άλλη. Στους μικρούς χώρους. Την είδαμε λίγο όμως. Ναι. Την έκανε ο Πάλμα. Απάρατα. Ξέρω, δεν σου άρεσε. Άρε, πιες με το Χατζηπαναγκή, κάνα ουίσκι έχει περάσει. Άσε να μιλήσει για το Χατζηπαναγκή. Ιερόσυλε. Τι ιερόσυλε. Καλησπέρα. Ναι. Καλησπέρα κύριε Κόκκινε και κύριε Ραπτόπουλε. Καλησπέρα σας κύριε. Από Καβάλα παίρνω. Ήθελα να μάθω. Για τον Βαραβά, τι έχει γίνει αυτός ο άνθρωπος. Το Βαραβά το βάλαν κόκκινο εδώ πέρα από ό,τι ξέρω. Έφαγε που λένε μπαν, κάτι τέτοιο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Καλησπέρα. Να είστε καλά στην Καβάλα εκεί. Ναι. Μάλιστα. Ναι. Ναι. Καλησπέρα, εγώ είμαι. Εσύ. Μάλιστα, εσείς. Δεν μου λες, Κωστή, να σε ρωτήσω κάτι. Να ρωτήσεις, φίλε. Άμα παίζει δηλαδή, ας πούμε, για παράδειγμα, ένα ντέρμπι, ρε παιδί μου, στο Μουντιάλ, δεν θα δώσεις λεφτά στο Κυριακού για να το κάνει, για να το δεις. Για ένα ντέρμπι. Πακέτο δεν δίνω. Για ένα παιχνίδι. Πακέτο θα πάνε αυτά. Δεν ξέρω να πάει παιχνίδι. Για να μην κάνεις τον Κυριακού μάγκα, είπες δηλαδή. Ρε φίλε, όχι. Δεν το είπε γι' αυτό. Θεωρεί ότι είναι λάθος πολιτική. Αυτό. Θεωρώ ότι ο Κυριακού και το μάρκετινγκ του Αντένα είδαν λάθος. Το όλο θέμα. Γιατί 12 το μεσημέρι και 3 το μεσημέρι, μπάλα δεν βλέπει κανένα. Και εκτός των άλλων, Κωστή, πιστεύω ότι μπορεί να πάρουν περισσότερα από διαφημίσεις παρά από συνδρομητές. Βέβαια. Όχι, φίλε, εγώ άλλο θέλω να πω. Άλλο θέλω να πω. Ανέφερε τον Κυριακού, ρώτησε, ρε Κυριακού, δεν έχει αυτό. Ο Κυριακού έχει 2-3 χρόνια που έχει πεθάνει, το ξέρετε. Ο παπά, ο Μίνα. Έχει γιο ο Κυριακού. Έχει κληρονόμους. Δεν ξέρω αν έχει γιο, αλλά ο ίδιος έχει πεθάνει, το ξέρεις αυτό. Ο Μίνωας έφυγε. Ο Μίνωας πέθανε, 75 χρονών. Ο γιος του όμως είναι κρατιά. Είναι τα παιδιά, συνεχίζουν. Και είναι και ικανότητα. Συνεχίζουν τα παιδιά, οι κληρονόμοι. Βέβαια. Α, δεν το γνωρίζω. Ναι, ναι, όχι, όχι. Ναι, ναι. Όχι, δεν λέω για τον κύριο. Δεν λέω για τον Μίνωα, το φίλο του Αλέφαντου που πέθανε. Όχι. Λέω για τους άλλους, τους δύο.
Να είσαι καλά. Μα... Η καλύτερη μακρινή παλιά, λέει ο Τάσος, την είχε ο μεγάλος Πάρης Γεωργακόπουλος. Ποιος? Ο Πάρης Γεωργακόπουλος. Τρία χρόνια μπάλα έπαιξε ο Γεωργακόπουλος. Δεν είναι... Το κριτήριο, ρε φίλε, είναι πολύ μικρό. Τρία παρακαλώ χρόνια μπάλα. Και για το μπάλμα που λέω 26 χρόνια στα μπάλα. Να το δούμε. Ποιο μπάλμα. Ποιο μπάλμα, ρε. Ποιο μπάλμα έχει παλιά. Το κάνει κάπου το μπάλμα να πούμε. Όχι κάφρε, φίλε. Αλλάζει παιχνίδια. Το επαγγελματικό ποδόσφαιρο, εγώ παλιά σαν τον Γκαρσία δεν έχω δει. Ούτε από τον Τζάρτα. Καλησπέρα. Εντάξει, να μαλώσουμε γι' αυτό. Έχω πλακωθεί πολλές φορές με τον άνθρωπο. Μαλώσα. Ποιος κέρδισε? Ο Γκαρσία. Ναι. Και άμα δεν κέρδισε ο Γκαρσία, η γυναίκα του που πετάει τόξα. Στον Αμαζόνι. Πού να γλιτώσει. Δεν γλιτώνει. Καλησπέρα. Άμα μαλώσει, κάηκε. Πάμε στο τελευταίο. Καλησπέρα. Καλησπέρα, φίλε. Καλησπέρα. Καλώς τον. Καλησπέρα, Κουστή. Είναι η πρώτη φορά που παίρνω τηλέφωνο. Ναι. Πήρα με αυτό που είπες με τον Γκαρσία. Είχα δει έναν αγώνα ΑΕΚ ΠΑΟΚ. Ναι, κάτω. Κάτω Αθήνα, Ολυμπιακό στάδιο. Ναι. Μιλάμε το 2014, δεν θυμάμαι, κάπου εκεί. Είχα δει το ζέσταμα που έκανε η ομάδα, είμαι ΠΑΟΚΣΙΣ. Ναι. Έβλεπα, δεν φαινόταν καθόλου ο παίχτης. Δηλαδή, τι ψηφίμη είναι αυτό. Και όταν ξεκίνησε ο αγώνας, έβλεπα, δηλαδή, πώς κοιτούσε γήπεδο, πώς πετούσε τις μπαλιές. Άμα ήταν γρήγορος, δηλαδή, άμα ήταν γρήγορος, θα έπαιζε στη Ρεάλ Μαδρίτης. Έπαιξε. Ναι. Ήταν αργός. Δεν πέρασε τυχαία από αυτές τις ομάδες. Ναι. Ήταν αργός. Είχα πάθει πλάκα κουστή, δηλαδή, τέτοιον παίχτη. Και να σου πω και κάτι με τον Γκαρσία. Αν ήταν 15 χρόνια μεγαλύτερο σε ηλικία, πιο μεγάλη μπάλα θα έπαιζε. Το ποδόσφαιρο ήταν πιο αργό τότε. Θα κάνει καλύτερη καριέρα ο Γκαρσία τότε. Δηλαδή το 77 είναι γεννημένος, αν γεννιόταν εγώ σου λέω το 60, το 62-63. Ξέρεις την μπάλα θα έπαιζε. Αθήλυτη. Συμφωνώ μαζί σου Κουστή, είχα πάθει την πλάκα μου, λέω μετά όταν τελείωσε ο αγώνας είχα χορτάσει, δηλαδή έπαθα πλάκα πρώτη φορά, είδα στη ζωή μου τέτοιον παίχτη. Μου είχε μείνει δηλαδή, μου έχει μείνει ακόμα, είμαι 50 χρονών. Παιδί μου από την περιοχή του ΠΑΟΚ. Συμφωνώ μαζί σου. Έβλεπε το Βιερίνια, ο Βιερίνια γάτα στα καλά του. Έκανε κίνηση στα φορ, του έλεγε ο Γκαρσία στην προπόνηση, κάνε την κίνηση και ας τη στείλω εκεί που θες. Ξέρεις πόσα γκολ έβαλε έτσι ο Βιερίνια. Τρίπλερνε ναι, τον ναι. Μπακ και τέτοια και έμπαινε. Στα καλά του, όχι. Να είστε καλά, φίλε. Εκείνη και μαγική παλιά που επειδή είναι Βιερίνια, ναι. Που κάνει στο Ηράκλειο Βιερίνια στο Ρανάρι. Ναι. Και μετά κάτι έπαθε. Τι έπαθε. Στράβωσε το πόδι, τι έπαθε. Αυτά είναι. Τα παιχταράδες είναι γεράσαν. Θα μάθαμε τώρα με τους άλλους. Τι να κάνουμε. Λοιπόν, αυτό ήταν. Τελειώσαμε. Θα με κάνα μπάνιο το Σάββατο. Πολυμπάς ή φοβάσαι συμπαθικά ένα έμφραγμα. Είσαι ηλίθιο. Να φοβεί. Θα πάμε καμιά θάλασσα. Εκπομπή έχω. Παρά τα τυπιά εκπομπή. Πάμε το πρωί. Το πρωί έχει λαϊκή. Πάρα... Τι είναι. Τι. Λαϊκή. Για τίποτα δεν είσαι. Λαϊκή. Σου λέω το τι έχει ρε φίλε. Α, παρά τα μέρα. Εσύ ξεπέδιασες. Δεν είμαστε το ίδιο. Τι αγάπη. Λοιπόν, Τάνια Δήμου για ειδήσεις, αμέσως μετά Βλαχόπουλος Πετρωτός. Πρώτα θα τα λέμε αύριο.